Αγαπητές και αγαπητοί εκπαιδευτικοί, φίλοι του European School Radio, όλοι οι ενδιαφερόμενοι που θέλουν να λάβουν μέρος και να παρακολουθήσουν το σεμινάριο podcast, το πρώτο σεμινάριο που κάνουμε και δικτυακά στο πλαίσιο του μαθητικού διαγωνισμού «Κάνε τον ακουστή», που φέτος είναι podcast και τραγουδιού και όχι ραδιοφωνικού μηνύματος όπως είχαμε τόσα χρόνια και τραγουδιού. Συνεπώς θέλαμε από την πρώτη στιγμή να κάνουμε μια ενημέρωση σχετικά με το podcast, τι είναι το podcast, ποια είναι η χρήση του και γι' αυτό το λόγο έχουμε μαζί μας σήμερα σημαντικούς καλεσμένους που θα μας μιλήσουν για το θέμα αυτό. Οι τίτλοι των εισηγήσεών τους είναι στην ανακοίνωση που κάναμε πρόσκληση συμμετοχής και ευελπιστούμε να απαντήσουμε σε όλα τα ερωτήματα τα οποία θέσατε στην δήλωση συμμετοχής και έχουμε συγκεντρώσει. Έχουμε μία εξέλιξη, απλά η τελευταία εισηγήτρια ενδεχομένως να μην μπορέσει να έλθει γιατί συνέβη κάτι έκτακτο στο Πανεπιστήμιο και φεύγει τώρα από Καστοριά να έρθει στη Θεσσαλονίκη, οπότε ενδεχομένως να μην μπορέσει, αλλά με κάποιο τρόπο θα προσπαθήσουμε να αναπληρώσουμε την εισήγησή της, η κυρία Ματσιόλα Μαρία. Οπότε ξεκινάμε με τον κύριο Βασίλη Σολιόπουλο, ο οποίος είναι επαγγελματίας δημοσιογράφος, μέλος της Ένωσης Συντακτών Μακεδονίας Θράκης, για πολλά χρόνια συνεργάτης μας και φίλος. Υποστηρίζει όλα τα σχολεία τα οποία θέλουν να κάνουν μια δημοσιογραφική εκπομπή στο πλαίσιο του εκπαιδευτικού προγράμματος της Σύνοδο Θεσσαλονίκης, οπότε έχουμε τη χαρά
να μας μιλήσει, να ανοίξει το σεμινάριο αυτό και να μας κάνει την εισηγήσή του με τίτλο, ο κύριος Βασίλης Σουλιόπουλος είναι εδώ, με τίτλο «Από τη δημοσιογραφική εκπομπή στο podcast, ο σχεδιασμός και η σημασία του στη δημιουργία του ψηφιακού περιεχομένου». Ο λόγος σε εσάς, κύριε Σουλιόπουλε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ευτυχία. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι για μία ακόμη φορά είμαι μαζί σας και αυτό γιατί μετά από αρκετά χρόνια συνεργασίας με το σχολικό ραδιόφωνο είμαι πλέον βέβαιος ότι απευθύνομαι σε εκπαιδευτικούς που ξεχωρίζουν. Εκπαιδευτικούς που αγαπούν πραγματικά τα παιδιά, αγαπούν τη δουλειά τους και τολμούν να δοκιμάζουν νέες μεθόδους και μέσα για να κάνουν αποτελεσματικότερη την εκπαιδευτική διαδικασία, αφιερώνοντας μάλιστα πολύ από τον προσωπικό τους χρόνο. Στην εισήγησή μου θα επικεντρωθώ στο podcast ως μια μορφή στοχευμένης και διακριτής ενημέρωσης και επικοινωνίας μέσα στον άτακτο κόσμο του διαδικτύου, που θα μπορούσαμε να τον αποκαλέσουμε και χαοτικό. Τι είναι το podcast? Είναι ένα ψηφιακό αρχείο ήχου αναρτημένο σε έναν ιστότοπο ή σε μια πλατφόρμα διανομής πολυμεσικών αρχείων, προσπελάσιμο από τους χρήστες μέσω διαδικτύου. Μπορεί επίσης να αποτελεί και μια σειρά επεισοδίων κάτω από τον ίδιο τίτλο. Για να γίνω κατανοητός θα το παρομοιάσω με μια ραδιοφωνική εκπομπή ή σειρά ραδιοφωνικών επεισοδίων, συνήθως με κοινό θέμα. Ο όρος ραδιοφωνική όμως που χρησιμοποίησα δεν είναι δόκιμος, γιατί στη μετάδοσή του δεν απαιτούνται ραδιοκύματα. Η διαφορά αυτή όμως καθορίζει και μερικά πλεονεκτήματα του podcast έναντι μιας ραδιοφωνικής εκπομπής. Οι ακροατές του podcast δεν χρειάζεται να συντονιστούν κάποια συγκεκριμένη ημέρα και ώρα και με μια συχνότητα ραδιοφώνου, αλλά μπορούν να το ακούσουν οποιαδήποτε στιγμή και οπουδήποτε βρεθούν, αρκεί να έχουν μαζί τους ένα έξυπνο τηλέφωνο με σύνδεση στο διαδίκτυο. Τα podcasts έχουν και άλλα πλεονεκτήματα σε σχέση με τις ραδιοφωνικές εκπομπές. Η δημιουργία τους είναι πιο ελεύθερη ως προς τη διάρκεια τους, χωρίς τους χρονικούς περιορισμούς που τίθενται συνήθως από το πρόγραμμα ενός ραδιοφώνου. Κρίνονται με βάση τον αριθμό των χρηστών, δηλαδή των ακροατών, και όχι με βάση την αφοσίωση που έχει το κοινό και την συνήθεια προς κάποια ραδιοφωνική προτίμηση, προς κάποια ραδιοφωνική συχνότητα. Στόχος ενός podcaster είναι να βρει τους κατάλληλους και όχι τους περισσότερους ακροατές. Οι ακροατές του podcast μπορούν να αποφασίσουν τι ακριβώς θέλουν να ακούσουν, σε αντίθεση με τους ακροατές του ραδιοφώνου που έχουν πολύ λιγότερες επιλογές και αυτές οι επιλογές είναι λιγότερο στοχευμένες. Το podcast έχει και πολλά κοινά στοιχεία με τα παραδοσιακά μέσα, με σημαντικότερο από όλα το γεγονός ότι και σε αυτό κυρίαρχο ρόλο έχει ο λόγος. Ξεχωρίζω το λόγο γιατί είναι το βασικό εργαλείο της επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων. Εδώ, όπως και στο ραδιόφωνο, ο λόγος διατηρεί τη δύναμή του, σε αντίθεση, για παράδειγμα, με την τηλεόραση, όπου η εικόνα συχνά αποσπά την προσοχή των τηλεθεατών και ο λόγος της εκάστοτε παρουσιάστριας ή παρουσιαστή υποβαθμίζεται σε ένα ηχητικό background. Για να δείξω τη σημασία και τον καθοριστικό ρόλο του podcast στην ενημέρωση, θεωρώ απαραίτητο να ανοίξω μια παρένθεση για να περιγράψω το περιβάλλον μέσα στο οποίο καλείται ο podcaster να δημιουργήσει. Μιλάω για ενημέρωση γιατί αυτός είναι ο χώρος τον οποίο γνωρίζω και τον οποίο υπηρέτησα για σχεδόν 50 χρόνια. Να δούμε πρώτα τις σχέσεις της δημοσιογραφίας με την τεχνολογία. Πάντοτε η τεχνολογία επηρέασε καθοριστικά την ενημέρωση. Με το Γουτενβέργιο, δηλαδή με την τυπογραφία, περάσαμε από τον τελάλι και το χειρόγραφο στην εφημερίδα. Με τον τηλέγραφο πλησιάσαμε χρονικά την επικαιρότητα. Με το ραδιόφωνο στείλαμε
ζωντανά τη φωνή μας και μάλιστα μακριά. Με την τηλεόραση ντύσαμε με εικόνα και επιβεβαιώσαμε τον μέχρι τότε ραδιοφωνικό λόγο. Το πέρασμα από τη μία τεχνολογία στην άλλη ήταν σταδιακό, απήχαν μεταξύ τους χρονικά και οι αλλαγές αυτές συντελέστηκαν σε διάστημα αρκετών δεκαετιών. Δεν συνέβη όμως το ίδιο με την ανάπτυξη του διαδικτύου. Το διαδίκτυο σε συνδυασμό με την εξέλιξη των τηλεπικοινωνιών έφερε τα πάνω κάτω στο χώρο της ενημέρωσης. Μπορούμε να πούμε ότι άλλαξε το περιεχόμενο της ίδιας της δημοσιογραφίας. Ενώ μέχρι πρότινος λέγαμε ότι εμείς οι δημοσιογράφοι ήμασταν οι ειδικοί και υπεύθυνοι για την ενημέρωση της κοινωνίας, σχεδόν ξαφνικά βρεθήκαμε χωρίς ρόλο. Από τη μια στιγμή στην άλλη περάσαμε στην δημοσιογραφία των πολιτών, όπου ο κάθε πολίτης είναι δυνάμει δημοσιογράφος. Με το κινητό του μπορεί να καταγράψει και να κοινοποιήσει ένα γεγονός. Άλλαξε λοιπόν και ο ρόλος του δημοσιογράφου. Σήμερα καλείται να επιβεβαιώσει και με την υπογραφή του να επικυρώσει την είδηση. Γρήγορα το διαδίκτυο και ειδικότερα τα νέα μέσα, στα οποία ανήκει και το podcast, ενοχοποιήθηκαν για την κρίση του τύπου. Όχι πως δεν έπαιξαν ρόλο, όμως ακόμα και σήμερα πολλοί συνάδελφοί μου αρνούνται να παραδεχτούν πως πρόκειται κατεξοχήν για κρίση αξιοπιστίας του τύπου. Μια κρίση που ξεκίνησε αρκετά χρόνια νωρίτερα με την υποδούλωση του περιεχομένου της δημοσιογραφίας στη διαφήμιση. Όλες οι διεργασίες που περιέγραψα επηρεάζονται και από άλλους εξωτερικούς παράγοντες και κυρίως από την αγορά και τους κανόνες, τους νόμους της αγοράς. Το κενό που δημιουργήθηκε από την υποχώρηση της εμπιστοσύνης της κοινής γνώμης απέναντι στα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης, τις εφημερίδες, το ραδιόφωνο, την τηλεόραση, ήρθαν να το καλύψουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αν θέλαμε αυτά να τα περιγράψουμε με μία φράση, θα τα χαρακτηρίζαμε ως μία ιδιότυπη δημόσια πλατεία. Όμως όσοι συχνάζουν σε αυτή την πλατεία ζουν μια ψευδαίσθηση ελευθερίας. Τα κοινωνικά ή κοινοτικά δίκτυα, όπως τα αποκαλούν μερικοί, δεν είναι αποτέλεσμα κάποιων κοινωνικών διεργασιών. Οι κανόνες και τα όρια συνύπαρξης και συμπεριφοράς δεν είναι αποτέλεσμα συλλογικών διαδικασιών. Διέπονται από κάποιο αλγόριθμο και ο δημιουργός του αλγορίθμου είναι αυτός που ορίζει κατά συνέπεια και το χώρο της πλατείας, αυτής της ιδιότυπης πλατείας. Το περιεχόμενο των social media σήμερα αντιμετωπίζεται με επιφύλαξη. Ίσως όχι άδικα, γιατί σε αυτά συναντάμε και αναρτήσεις τις οποίες κανένας αλγόριθμος δεν μπορεί να κατηγοροποιήσει. Είναι όμως άδικο να ενοχοποιείται η τεχνολογία γενικότερα για την παραπληροφόρηση, τη διάδοση ψευδών ειδήσεων, θεωριών συνωμοσίας κλπ. Δεν ευθύνεται η τεχνολογία για αυτά τα φαινόμενα. Οι πραγματικές τους αιτίες βρίσκονται εκεί έξω στην κοινωνία και εκεί πρέπει να αναζητηθούν. Απλά τα κοινωνικά δίκτυα είναι ένα εύκολο και θα πρόσθετα ένα αποτελεσματικό εργαλείο για όσους επιδιώκουν τους παραπάνω σκοπούς. Στην περιληπτική αυτή περιγραφή του ψηφιακού κόσμου που μόλις επιχείρησα, δεν έκανα καμιά αναφορά στο podcast. Γιατί? Επειδή το podcast είναι μια εντελώς διαφορετική μορφή επικοινωνίας και ως προς το είδος και ως προς το περιεχόμενό του. Πρώτα απ' όλα απαιτεί από το δημιουργό του ιδιαίτερη επιμέλεια. Μετά την απόφαση της δημιουργίας ενός podcast, τον εισάγει σε ειδικές διαδικασίες, οι οποίες είναι και δημιουργικές. Θα αναφέρω μερικές από αυτές. Είναι η επιλογή της θεματολογίας, ο προσδιορισμός του κοινού που απευθύνεται και των τρόπων και η αναζήτηση τρόπου προσέγγιση του, η αναζήτηση τίτλου, η έρευνα και η επιμέλεια για την τεκμηρίωση του λόγου, η ηχογράφηση, η ανάρτηση και η διανομή του, δηλαδή η κοινοποίησή του στο διαδίκτυο. Σίγουρα θα παρέλειψα κάποιο από τα στάδια που απαιτούνται για την δημιουργία ενός podcast. Πιστεύω όμως ότι θα τα αναλύσουν οι επόμενοι και ειδικότεροι από μένα ομιλητές. Αν τώρα στις προηγούμενες διεργασίες προσθέσουμε τη φιλοδοξία του κάθε δημιουργού να ακουστεί το podcast και την ιστιοφημία του, επειδή θα μπορεί να παραμείνει αναρτημένο στο διαδίκτυο για όσο καιρό το επιθυμεί,
καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για ένα, αν μη τι άλλο, πολύ φροντισμένο ψηφιακό περιεχόμενο. Κάτι που δεν το συναντάμε συχνά στα new media και ξεχωρίζω τα new media εδώ από το διαδίκτυο γενικότερα, γιατί στο διαδίκτυο μπορούμε να βρούμε πολύ και εξειδικευμένη γνώση και μάλιστα ταξινομημένη με επιστημονικά κριτήρια. Το διαδίκτυο, λένε οι ειδικοί, ότι άλλαξε τον τρόπο της ανάγνωσης. Λένε πως στο διαδίκτυο τις περισσότερες φορές διαβάζουμε χειαστή για να πάμε στο επόμενο κλικ, δηλαδή στην επόμενη σελίδα. Είναι σαν να κάνουμε zapping στο κείμενο και έτσι έχουμε μία απλή πληροφόρηση για ένα θέμα. Σε ένα podcast όμως με το ίδιο θέμα, επειδή προϋποθέτει σχολαστική έρευνα, ακρίβεια στοιχείων και λόγου, θα συναντήσουμε και τη γνώση. Και αυτό κατά την άποψή μου είναι καθοριστικό στοιχείο που δίνει στο podcast η ξεχωριστή θέση ανάμεσα στα νέα μέσα. Είναι άλλο το να είμαστε πληροφορημένοι για ένα θέμα και τελείως διαφορετικό το να το γνωρίζουμε. Ξέρετε, ζούμε σε ένα πολύπλοκο κόσμο. Οι πολίτες αισθάνονται μια ανασφάλεια, όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά σε παγκόσμιο επίπεδο. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Οι πολιτικοί συνήθως δεν τηρούν τις υποσχέσεις τους. Ο κόσμος βλέπει μια αντιστοιχία ανάμεσα στον πολιτικό λόγο και στις πράξεις, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να σχεδιάσει το μέλλον του. Δεν ξέρει ποιο μπορεί να είναι το αύριο. Η αβεβαιότητα και η απογοήτευση όμως τον κάνουν ευάλωτο και δημιουργούν κοινωνικές και πολιτικές συμπεριφορές. Μερικές φορές και απρόβλεπτες. Σήμερα λοιπόν, περισσότερο από κάθε άλλη εποχή, χρειαζόμαστε καλά ενημερωμένους πολίτες και εκτιμώ πως το podcast είναι ένα ακόμη μέσο το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει σε αυτή την κατεύθυνση. Αυτά είχα από την πλευρά μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Μόνο θα ήθελα να διευκρινίσω πως αν σε αυτή την προσπάθεια να τηρήσω το χρόνο που μου δώσατε και να περιγράψω πολύ περιληπτικά το τι συμβαίνει στον ψηφιακό κόσμο, μπορεί να δημιούργησα την εντύπωση πως είμαι κατά της τεχνολογίας. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Δεν κατηγορώ την τεχνολογία, αντίθετα τη λατρεύω, απλά κατακρίνω την κακή χρήση της. Μόνο το γεγονός ότι στο διαδίκτυο υπάρχει τόσο και συσσωρευμένη γνώση και εύκολα μάλιστα προσπελάσιμη από τον καθένα, το καθιστά πραγματικά ανεκτήμητο. Σας ευχαριστώ λοιπόν και πάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παπούλε. Απέναντίας, νομίζω ότι έγινε ξεκάθαρο σε όλους ότι είστε υπέρ της τεχνολογίας, απλά ο τρόπος με τον οποίο την αξιοποιούμε. Εμείς οι ενήλικες και τα παιδιά. Είναι αυτό που έχει σημασία, η χρήση της. Και εννοείται, και φυσικά μάλλον, το ότι το θέμα, το ζήτημα δεν έχει εκεί ρίζες, αλλά είναι πολύ πιο βαθύ στην κοινωνία. Ίσως, ενδεχομένως, αυτά τα προβλήματα προκύπτουν. Εδώ λίγο να επισημάνω και όλα στον εκπαιδευτικό ρόλο που έχετε τόσα χρόνια και στηρίζετε τα σχολεία και έχετε δει την παραγωγή ψηφιακού περιεχομένου από τα σχολεία, κύριε Σολιόπουλε. Ναι. Σε αυτό λίγο πριν κλείσουμε, αν θέλετε να κάνετε μια αναφορά, να δείτε και να πούμε. Είναι καταπληκτική η εμπειρία αυτή που έχω. Ίσως και γι' αυτό το λόγο συνεχίζω αυτή την συνεργασία μας για τόσα χρόνια. Όλα τα παιδιά δείχνουν αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον για το πώς θα κάνουν μια εκπομπή. Όσον αφορά τη χρησιμότητα αυτής της διαδικασίας και συμμετοχής τους, θέλω να προσθέσω ότι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί σε αυτά τα παιδιά είναι να τους κάνει απαιτητικούς ακροατές. Δηλαδή τα παιδιά όταν θα ακούν μία εκπομπή, είτε ακόμη και στην τηλεόραση αν είναι, επειδή δούλεψαν για να κάνουν τη δική τους την εκπομπή, μπορούν να κρίνουν ποιος είναι πραγματικά προετοιμασμένος για να κάνει μια εκπομπή και ποιος βγαίνει μπροστά στο μικρόφωνο και λέει ό,τι του ήρθε εκείνη την ώρα. Από αυτή την άποψη τα παιδιά αποκτούν και κριτική στάση απέναντι στα πράγματα.
Όμως πολλά παιδιά ενδιαφέρονται ακόμη και για το βλέπουν πολλές φορές, ειδικά στις μεγαλύτερες τάξεις, επειδή συμμετείχα και μέσω της Ένωσης Συντακτών σε κάποιες εκδηλώσεις επαγγελματικού προσανατολισμού στα σχολεία, τους ενδιαφέρει και το βλέπουν και σαν μια μελλοντική ενασχόλησή τους. Αυτό που με εντυπωσιάζει βέβαια είναι με όλους τους εκπαιδευτικούς που παίρνουν μέρος στη συγκεκριμένη δραστηριότητα, στο να κάνουν εκπομπές στο European School Radio, είναι ότι πρόκειται για εκπαιδευτικούς οι οποίοι πράγματι ξεχωρίζουν. Βλέπεις γύρω τους, τα παιδιά μαζεμένα είναι σαν μελισσόπουλα γύρω, και επίσης είναι παιδιά που είναι χαρούμενα. Και μόνο το χαμόγελο των παιδιών και μόνο δείχνει ότι αυτά τα παιδιά περνούν καλά με αυτό ακριβώς που κάνουν. Βέβαια υπήρξαν και άλλα πράγματα, όπως για παράδειγμα η εμπειρία που είχα όταν επισκέφθηκα κάποια ειδικά σχολεία, παιδιά που ήταν αμέτωχα, που ήταν αρνητικά στο να συμμετάσχουν μέσα στο τι γινόταν μέσα στην αίθουσα, στα μαθήματα κτλ. Κάνοντας τη συζήτηση για το πώς θα στήσουν μία ραδιοφωνική εκπομπή, ξαφνικά εκεί που ήταν απομονωμένα, κλεισμένα στον κόσμο τους, μπήκαν μέσα στο θέμα και άρχισαν μάλιστα έδειξαν και ιδιαίτερες δεξιότητες στο να χειριστούν τον ήχο ή να διατυπώσουν απόψεις για το πώς θα πρέπει να γίνουν ορισμένα πράγματα προκειμένου να ετοιμάσουν την εκπομπή τους. Αυτό ήταν και η αιτία το να συνεχίσω για τόσα χρόνια, άλλη μια αφορμή να συνεχίσω για τόσα χρόνια αυτή τη συνεργασία. Για το πόσο χρήσιμο δηλαδή είναι και για τα ίδια τα παιδιά. Αυτά έτσι σε γενικές γραμμές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τα τόσα χρόνια συνεργασίας, ότι είστε μαζί και συνδιαμορφώνουμε λοιπόν για τους διαγωνισμούς, τις δράσεις μας. Βλέπουμε την εξέλιξη μέσα στη σχολική τάξη του ραδιοφώνου, που μια εξέλιξη λοιπόν είναι και το podcast, το συνοπτικό, το πολύ σύντομο και πιο περιεκτικό ραδιοφωνικό υλικό, γιατί ραδιόφωνο είναι ήχος. Πάνω απ' όλα είναι ποιοτικό, όπως προσπάθησα να πω προηγουμένως. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σουλιόπουλε. Θα επανέλθουμε στο τέλος με τις ερωτήσεις. Βεβαίως. Ωραία. Έχουμε μαζί μας την επόμενη εισηγήτρια, που είναι επίσης δημοσιογράφος και podcaster. Έχει κάνει το podcast λοιπόν πράξη, το έχει βάλει στην καθημερινή της ζωή. Είναι η κυρία Ελίνα Φαρσάρη, επαγγελματής δημοσιογράφος και podcaster και μέλος της Ένωσης Συντακτών Υπήρου Πελοποννήσου Ιωννήσων. Και είναι από το Ηράκλειο της Κρήτης, παράγει ποιοτικό περιεχόμενο, πολιτιστικό περιεχόμενο στο podcast και είναι εδώ μαζί μας για να μας μιλήσει για την εμπειρία της, για την πράξη, πώς από το γραπτό λόγο οδηγήθηκε και ανέπτυξε όλο αυτό το ταλέντο, το έκανε ηχητικό και ίσως μπορεί να μας εμπνεύσει, να μας δώσει κάποιες ιδέες. Εμείς που αναπτύσσουμε λοιπόν το podcast στο σχολείο ως εκπαιδευτική και η εισήγησή της έχει τίτλο «Podcast στο ραδιόφωνο στη νέα εποχή». Καλησπέρα κυρία Φαρσάρη. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για μένα είναι τιμητική η πρόσκληση για τη συμμετοχή σε αυτή τη διαδικασία. Το μόνο που θέλω να σας πω είναι ότι έχω περάσει τα 2/3 της καριέρας μου σε ένα ραδιοθάλαμο και από το 2021 και μετά έχω την επιμέλεια ενός προσωπικού podcast και είμαι hostess, συμπαρουσιάστρια δηλαδή, σε ένα δεύτερο που εξελίχθηκε σε vidcast. Θα τα δούμε όμως όλα αυτά στην πορεία. Επίσης είμαι διπλά χαρούμενη που απευθύνομαι σε εκπαιδευτικούς.
όχι μόνο γιατί τιμώ και σέβομαι το ρόλο σας, αλλά γιατί για πολλά χρόνια επίσης υπήρξε εκπαιδευτικός συντάκτης. Έχω ετοιμάσει λοιπόν μία εισήγηση, μερικές διαφάνειες για να δούμε μαζί ορισμένα πράγματα. Ελπίζω να το βλέπετε καλά. Λοιπόν, μία απόπειρα αποκρυπτογράφησης για το podcast. Τι είναι το podcast? Είναι μια νέα συνήθεια, εντός εισαγωγικών, υποδιαμόρφωση. Έχουν ήδη αρχίσει να προτείνονται ελληνικές ονομασίες στο podcast. Έχει προταθεί να λέγεται ψηφιακό αρχείο ήχου. Έχει προταθεί επίσης ηχητικό άρθρο. Πλην όμως, καμία από αυτές τις προτάσεις δεν ανταποκρίνεται πλήρως στην πραγματικότητα. Καταρχήν, ψηφιακά αρχεία ήχου είναι όλα όσα διαμοιράζονται στο διαδίκτυο. Και ηχητικό άρθρο δεν είναι ακριβώς ηχητικό άρθρο. Podcast, λοιπόν, τι σημαίνει? Personal On Demand Broadcast. Είναι ακρονίμιο, λοιπόν, που δημιουργήθηκε προκειμένου να παρακαμφθούν ζητήματα που έχουν να κάνουν με την πνευματική ιδιοκτησία, γιατί παρέπεμπαν σε πολύ συγκεκριμένη εταιρεία προϊόντων τεχνολογίας. Υπήρχε το iPod, μια φορητή συσκευή μουσικής με σύνδεση στο ίντερνετ, και από εκεί προέκυψε το podcast. Το 2003 έχουμε την πρώτη παροχή podcast σε χρήστες, σε συνδρομητική μορφή, στην άλλη άκρη του Ατλαντικού, και το 2004 δημοσιογράφος του Guardian, που ασχολείται με το φαινόμενο podcast, διατυπώνει για πρώτη φορά τον όρο για να περιγράψει την τάση που αναδύεται. Το 2005 πλέον έχουμε επίσημα βαφτίσια, ο όρος εντάσσεται επισήμως στα αμερικανικά λεξικά και αρχίζει να χρησιμοποιείται ευρύτατα. Το podcast τώρα στην Ελλάδα. Η ακρόαση των podcast ξεκίνησε λίγο πριν από το 2020 στη χώρα μας. Υπάρχουν καταγραφές που λένε ότι τη νέα τάση την έφεραν Έλληνες σποραδικά από το 2017 που ζούσαν στο εξωτερικό, ήταν εξοικειωμένοι με το αγγλόφωνο προφανώς podcast, ήταν συνδρομητές σε πλατφόρμες που διέθεταν podcast και κάπως έτσι είχε αρχίσει δειλά-δειλά να γίνεται γνωστό, χωρίς όμως να έχει ακόμα την δυναμική που ανέπτυξε αργότερα. Το 2020 εμφανίζεται η πρώτη πλατφόρμα με podcast στην Ελλάδα, αλλά το 2019 το Spotify είχε αρχίσει ξεκάθαρα να δείχνει ότι έχει πλέον πρόθεση να επενδύσει πολύ σοβαρά στο podcasting. Η περίοδος αυτή, 2019-2020, είναι η στιγμή κατά την οποία η Ευρώπη και με πολύ μικρή καθυστέρηση η Ελλάδα να υποκύπτουν στο podcast, στο απόλυτο trend των Ηνωμένων Πολιτειών κυρίως. Ο παράγοντας που συνέτεινε στη ραγδαία δημοτικότητα του προϊόντος αυτού ήταν η περίοδη του εγκλισμού στη διάρκεια της πανδημίας του κορονοϊού, μιλώ πάντα για την Ελλάδα, γιατί τότε ήταν που ολοένα και περισσότεροι χρήστες ανακάλυπταν το νέο προϊόν και ήθελαν να διαθέσουν το χρόνο τον ελεύθερο που είχαν σε μια νέα εμπειρία. Άρχισε λοιπόν τότε να διατυπώνεται και η εκτίμηση ότι το podcast είναι η νέα μορφή ενδεχομένως ή η μετεξέλιξη του ραδιοφώνου, που προσωπικά διαφωνώ κυρίως με την δεύτερη άποψη. Εδώ έχουμε μερικά στατιστικά στοιχεία, είναι τελευταία, είναι φετινά, είναι του 2024, από έρευνα της Άλκο που έγινε για λογαριασμό ελληνικής πλατφόρμας podcast. Προκύπτουν λοιπόν κάποια ενδιαφέροντα στοιχεία που είναι χρήσιμα στην προσπάθειά μας να δημιουργήσουμε ένα podcast. Το 40% των χρηστών του διαδικτύου ακούει podcast και από αυτούς τους ακροατές το 68% ακούει κατά μέσο όρο 3 επεισόδια την εβδομάδα. Το 56% των ακροατών ανήκει στην ηλικιακή ομάδα 24-44. Είναι ένα δυναμικό κοινό, γιατί όταν ξεκίνησε το φαινόμενο να εδραιώνεται στη χώρα μας, οι ηλικίες ήταν πολύ μικρότερες. Το 47% των ακροατών είναι απόφοιτοι ΑΕΗ, κάτι σημαίνει αυτό, και το 40% των ακροατών προτιμά επεισόδια που δεν έχουν
διάρκεια μεγαλύτερη από τη μισή ώρα. 16 με 30 λεπτά είναι η προτίμηση, το βεβαιώνω και από την προσωπική μου εμπειρία, από τη διάδραση με τους ακροατές των δικών μας podcast. Και επίσης το 52% των ακροατών είναι γυναίκες, το 48% προφανώς είναι άντρες. Τι είναι το podcast? Είναι λοιπόν ψηφιακό αρχείο ήχου που διαμοιράζεται μέσω διαδικτύου και αναπαράγεται από το χρήστη μέσα από μια ψηφιακή συσκευή. Είναι σειρές επεισοδίων συνήθως που ασχολούνται με μια συγκεκριμένη θεματική ενότητα, αναπτύσσονται σε διάφορα είδη podcast, αλλά κάθε επεισόδιο πρέπει να είναι αυτοτελές. Ο podcaster είναι δημιουργός περιεχομένου, όπως είναι ακριβώς οι content creators στα social media ή οι YouTubers. Το podcast τελικά μπορεί να μοιάζει, αλλά δεν είναι ραδιοφωνική εκπομπή, δεν μεταδίδεται ζωντανά με ραδιοκύματα, είναι αρχείο ήχου που κατεβαίνει κατ' επιλογή από το διαδίκτυο και η μέτρησή του γίνεται σε downloads. Γιατί έγινε το podcast τόσο δημοφιλές? Για 3 κύριους λόγους. Προσφέρει στο χρήστη την απεριόριστη ελευθερία της επιλογής. Με τις φορητές συσκευές του μπορεί να ακούει τα αγαπημένα του επεισόδια οπουδήποτε, αρκεί να έχει σύνδεση στο διαδίκτυο. Μπορεί να τα ακούσει ξανά και ξανά, να τα σταματήσει, να τα ξεκινήσει αργότερα, να το ξανακούσει από την αρχή και όλη αυτή τη διαδικασία όσες φορές θέλει. Δεν αναγκάζεται λοιπόν να καθυλωθεί σε συγκεκριμένο τόπο ή χρόνο για να απολαύσει μία εκπομπή όπως θα ήταν μία εκπομπή στο ραδιόφωνο. Ο χρήστης απολαμβάνει εξίσου ενημέρωση και ψυχαγωγία με τα podcast. Το τεράστιο εύρος στη θεματολογία και η ελευθερία έκφρασης, χωρίς τους περιορισμούς των συμβατικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, καλύπτει τα ενδιαφέροντα ακόμη και των πιο απαιτητικών ακροατών. Το θέμα βέβαια ελευθερία έκφρασης είναι πάρα πολύ μεγάλο, έχει να κάνει και με το δημοσιογραφικό επάγγελμα και οπωσδήποτε θα μπορούσε να καλύψει από μόνο του πολλά σεμινάρια και όχι μόνο ένα και προβληματισμούς που διατυπώνουμε πολύ συχνά. Η διάδραση του κοινού με τον podcaster είναι ένας ακόμη παράγοντας που έχει συμβάλει στην επιτυχία του podcast και είναι ανάλογη με τη διάδραση που έχει ο χρήστης της κοινωνικής δικτύωσης με τους δημιουργούς περιεχομένου. Οι ακροατές έχουν τη δυνατότητα της άμεσης επικοινωνίας με τον παραγωγό μέσω των social media. Και με τον τρόπο αυτό δημιουργείται μια σχέση αμφίδρομη και αυξάνεται η αίσθηση της οικειότητας. Είδη, τάσεις και μετρήσεις. Το podcast είναι ένα νέο προϊόν και διαμορφώνεται ακόμη. Είναι όλα αυτά τα στοιχεία υποδιαμόρφωση. Ο μονοθεματικός χαρακτήρας στο περιεχόμενο ήταν αυτός που προκάλεσε ένα τεράστιο εύρος θεματολογίας. Σήμερα υπάρχουν podcast που απευθύνονται στους πάντες και αφορούν στα πάντα. Πραγματικά στα πάντα. Από το πολιτικό σχόλιο ή την ανάλυση γεγονότων της επικαιρότητας, μέχρι το ραδιοφωνικό θέατρο, τις βιβλιοπαρουσιάσεις ή ακόμη και συμβουλές αυτοβελτίωσης, συμβουλές για μόδα, οτιδήποτε μπορεί να ενδιαφέρει τον οποιοδήποτε. Υπάρχουν podcast με έναν host ή hostess ή και περισσότερους. Υπάρχουν επεισόδια στα οποία ο παραγωγός μπορεί να φιλοξενήσει καλεσμένους με συνέντευξη. Υπάρχουν, εν πάση περιπτώσει, ενημερωτικά, επιστημονικά, ψυχαγωγικά, εκπαιδευτικά, podcast συνεντεύξεων και podcast με εξειδικευμένα θέματα. Οι τάσεις τώρα των podcast διαμορφώνονται από τη δημοτικότητά τους, το πλήθος των downloads και άρα την προτίμηση του κοινού, η οποία κατά κανόνα είναι απρόβλεπτη. Το 2019 και το 2020, παραδείγματος χάρη, τα δημοφιλέστερα στην Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό για εκείνη την περίοδο ήταν τα podcast με ιστορίες αληθινών εγκλημάτων, το true crime που λέμε. Σήμερα η τάση αυτή έχει αρχίσει να καταγράφει μία μικρή υποχώρηση, χωρίς αυτό να σημαίνει βέβαια ότι τέτοιου είδους podcast δεν είναι δημοφιλή. Λόγω της ραγδαίας δημοτικότητας του είδους, πολλοί επώνυμοι και πετυχημένοι δημιουργοί περιεχομένου στα social media έχουν αρχίσει να δημιουργούν τα δικά τους podcast και την τελευταία διετία είναι αμφίσιμο αυτό που θα πω. Έχει αρχίσει το marketing να επιδεικνύει ζωηρό ενδιαφέρον για το είδος και ήδη έχουν αρχίσει να εμφανίζονται επεισόδια με χορηγική στήριξη και άρα διαφήμιση. Πράγμα που σημαίνει ότι δειλά-δειλά έχει αρχίσει να μπαίνει το marketing και στο χώρο του podcast.
Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει επίσημος και κοινώς αποδεκτός φορέας για τη μέτρηση της δημοτικότητας των ελληνόφωνων podcast. Επίσης δεν έχουν αναπτυχθεί αξιόπιστα εργαλεία ανίχνευσης των τάσεων, οπότε η παρακολούθηση μετρήσεων και τάσεων γίνεται εμπειρικά μέσα από τα charts των Spotify podcast, των Apple podcast ή αντίστοιχα στατιστικά στοιχεία που παρέχουν οι πλατφόρμες. Όλα αυτά κατά προσέγγιση, γιατί δεν γίνεται πλήρως κατανοητός ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί ο αλγόριθμος. Μιλώντας για το podcast, υπάρχει ένα δίλημμα, podcast ή vidcast. Η μεγάλη διάδοση του podcast οδήγησε στην επινόηση του vidcast. Τι είναι το vidcast? Στην ουσία είναι ένα podcast το οποίο ηχογραφείται και ταυτόχρονα μαγνητοσκοπείται σε κάμερα, προκειμένου να αναρτηθεί σε πλατφόρμες που υποστηρίζουν την αναπαραγωγή βίντεο, όπως είναι το YouTube. Επίσης υπάρχει και το webcast, είναι μια τρίτη κατηγορία, όπου είναι ένα podcast με ήχο και εικόνα, το οποίο μεταδίδεται εκείνη τη στιγμή ζωντανά στον ιστό. Η δύναμη βέβαια της εικόνας καθιστά το vidcast ιδιαίτερα θελκτικό για πολλούς παραγωγούς, αλλά παρατηρείται ένα φαινόμενο που για μας τους παραγωγούς podcast και vidcast είναι λίγο παγίδα. Γιατί το vidcast, μπορεί να στερήσει downloads από το podcast, ενώ το αντίθετο συμβαίνει λίγο σπανιότερα. Ελκυστικό podcast λοιπόν. Πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα podcast πετυχημένο, ας το πω έτσι. Στο επίκεντρο βρίσκεται το κοινό μας. Είναι ο καθοριστικός παράγοντας για την επιτυχία ενός podcast. Γι' αυτό θεωρείται πάρα πολύ σημαντικό να επιλέξουμε προσεκτικά πριν βγούμε στον αέρα ποιο θέλουμε να είναι το κοινό μας. Ποιο είναι το target group στο οποίο απευθυνόμαστε. Η διάδραση με αυτό το κοινό είναι επίσης πολύ σημαντική. Επιδιώκουμε την επικοινωνία μαζί του και αποκρυπτογραφούμε αξιοποιώντας δημιουργικά τα σχόλιά του, τις παρατηρήσεις ή τις επιθυμίες του. Ιδανικά, δημιουργούμε στα social media λογαριασμούς που είναι συνδεδεμένοι με το ψηφιακό προϊόν που παράγουμε και δεχόμαστε αλληλεπίδραση με τους ακολούθους. Τα social media αξιοποιούνται από το podcaster ως εργαλείο προώθησης του περιεχομένου και εκλαμβάνονται παράλληλα και ως μια δεξαμενή προσέλκυσης κοινού. Πρακτικές που ακολουθούν οι δημιουργοί περιεχομένου στα social media, όπως lives, Q&As, βίντεο ή φωτογραφίες backstage, σκετσάκια χιουμοριστικά, teasers προαναγγελίας, μικρές δημοσκοπήσεις. Βοηθούν όλα αυτά και ήδη αξιοποιούνται, είναι εργαλεία που αξιοποιούνται από podcasters, ώστε να γίνει γνωστό το περιεχόμενό μας. Πώς δημιουργούμε ένα podcast? Η αφετηρία είναι η επιλογή του περιεχομένου. Είναι επίσης σημαντικό να γνωρίζουμε, γιατί μπορεί να επιθυμούμε διακαώς να κάνουμε ένα podcast με οποιαδήποτε θεματολογία, αλλά θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι θα μπορούμε να παραγάγουμε πολλά επεισόδια. Εν ολίγης θα πρέπει να έχουμε αποκρισταλωμένο στο μυαλό μας το τι podcast θέλουμε να κάνουμε. Η δεύτερη διαδικασία είναι να επιλέξουμε το κοινό στο οποίο απευθυνόμαστε. Ηλικιακή ομάδα, φίλο, συνήθειες. Ρωτάμε φίλους και γνωστούς που εντάσσονται στο target group που μας ενδιαφέρει να προσεγγίσουμε τι θα ήθελαν να ακούσουν από ένα podcast. Ακολουθεί η περίοδος της προετοιμασίας. Στην περίοδο αυτή ακούμε πολλά podcast. Παρακολουθούμε τις τάσεις και τα charts, αναζητάμε πληροφορίες για την κατανόηση του είδους. Και καθώς εξειδικεύουμε, επιλέγουμε τον τίτλο, πρέπει να είναι έξυπνος, ένα λογοπαίγνιο ενδεχομένως, οπωσδήποτε ένας τίτλος που να μένει εύκολα στη μνήμη και επιλέγουμε και το γραφικό που τον συνοδεύει, το thumbnail, το εξώφυλλο εν πάση περιπτώσει. Επίσης, απαιτείται σχολαστική έρευνα για τον εξοπλισμό, ειδικά όταν δεν χρησιμοποιούμε οργανωμένο στούντιο. Μικρόφωνα, προγράμματα ηχογράφησης και πλατφόρμες hosting, αυτά είναι συνήθως τα συστατικά για τη δημιουργία ενός podcast. Άλλο μεγάλο ζήτημα είναι η περιοδικότητα. Επιλέγουμε κάθε πότε θα ανεβάζουμε ένα επεισόδιο, το δηλώνουμε στο κοινό μας και μένουμε συνεπείς σε αυτό. Είναι ένα είδος δέσμευσης με το κοινό, να ξέρετε ότι το κοινό περιμένει. Όταν ξέρει, ας πούμε, ότι κάθε Παρασκευή θα ανεβεί το νέο επεισόδιο, περιμένει και αν δεν ανέβει, διαμαρτύρεται. Ένα πολύ μεγάλο μέρος
ιδιαίτερης σημασίας στην όλη αυτή διαδικασία καταλαμβάνει η προετοιμασία του κάθε επεισοδίου. Η μελέτη του θέματός μας πρέπει να είναι ενδελεχής. Απαιτείται έρευνα, ναι. Προσέγγιση με δημοσιογραφικά εργαλεία. Τι εννοώ? Να προσεγγίσουμε κάποιον ειδήμονα, κάποιον γνώστη του θέματος, να ζητήσουμε συμβουλές, να κάνουμε συνέντευξη, να ψάξουμε σε αρχειακό υλικό, είτε από το διαδίκτυο, είτε από τις βιβλιοθήκες μας, είτε από οπουδήποτε αλλού. Εάν έχουμε καλεσμένο, πρέπει να κλείσουμε τον καλεσμένο, να τον έχουμε ενημερώσει για το τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε, να διαμορφώσουμε τη σκαλέτα, η σκαλέτα που ίσως θα έχετε ακούσει και από την τηλεόραση να λέγεται, είναι στην ουσία το περιεχόμενο, η λίστα του περιεχομένου. Έχει την εισαγωγή, intro, outro, την αποφώνηση και το περιεχόμενο. Να συντάξουμε το κείμενο και να κάνουμε πολλές πρόβες εκφώνησης στους λεγόμενους πιλότους. Εφόσον είμαστε έτοιμοι από την άποψη του περιεχομένου, που απαιτεί μεγάλη σχολαστικότητα, είναι η αλήθεια, ακολουθεί η διαδικασία της ηχογράφησης και κατόπιν του μοντάζ, γιατί είναι απαραίτητο να προσθεθούν στοιχεία όπως είναι τα μουσικά χαλιά, όπως είναι τα ηχητικά εφέ, τα τζίγκλ έναρξης και λήξης όπου υπάρχουν, και στο τέλος να ανέβει το ηχητικό μας αρχείο στην πλατφόρμα που έχουμε επιλέξει για να γίνει ο διαμοιρασμός στο κοινό. Ένα άλλο κεφάλαιο που βοηθά στην επιτυχία του podcast είναι ο podcaster και η προσωπικότητά του. Ο podcaster, λοιπόν, ο παραγωγός του περιεχομένου, διαδραματίζει σημαντικό ρόλο. Έχουν υπάρξει podcasts που έχουν γίνει δημοφιλή λόγω της προσωπικότητας του podcaster και υπάρχει και περιεχόμενο που έχει δομηθεί πάνω σε μία προσωπικότητα. Η μαγεία του ραδιοφώνου διαχρονικά αναδεικνύει προσωπικότητες και εσείς που ασχολείστε με το ραδιόφωνο καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά τι εννοώ. Η καλή φωνή είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα, αλλά δεν είναι προϋπόθεση για το podcast. Ακόμα και για το ραδιόφωνο, το επαγγελματικό, το ζήτημα ραδιοφωνική φωνή, δηλαδή μια μπάσα αισθησιακή φωνή, είναι πια μια ξεπερασμένη αντίληψη. Η προϋπόθεση όμως είναι να υπάρχει μια καλή άρθρωση για να είναι κατανοητός ο λόγος. Είναι θεμιτό ο podcaster να αναδεικνύει τα στοιχεία της προσωπικότητάς του, όπως ας πούμε το χιούμορ, το κύρος του, την εξειδικευμένη γνώση του, το γλωσσικό του ιδίωμα, γιατί όχι. Στοιχεία που τον κάνουν να ξεχωρίζει, γιατί με τον τρόπο αυτό εντείνεται και η αίσθηση της οικειότητας με το κοινό. Ενθαρρύνεται επίσης η καλλιέργεια του προσωπικού ύφους στην εκφορά του λόγου, ως διακριτό και αναγνωρίσιμο στοιχείο. Ο στόχος μας είναι η φωνή του παραγωγού να ταυτίζεται με τον τίτλο του podcast που παράγουμε. Όταν η παραγωγή είναι περισσότερη του ενός, 2 έως 3, ειλικρινά σας λέω ότι περισσότεροι από 3 είναι δυσλειτουργικό, το σύνηθες είναι 1 ή 2. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση που υπάρχουν 2 έως 3 hosts, είναι θεμελιώδες να υπάρχει καλή χημεία μεταξύ τους και να εξωτερικεύεται, γιατί το κοινό το εισπράττει. Το κείμενο ή εκτεταμένες σημειώσεις προφανώς είναι απαραίτητες για τη διασφάλιση της συνοχής στη ροή του λόγου, αλλά δεν κάνουμε ανάγνωση του περιεχομένου μας. Απαιτείται ένας χρωματισμός της φωνής. Αντιληφθείτε το κάπως σαν μία performance. Σε κάποια είδη podcast, όπως εκείνα που αφηγούνται μια ιστορία, που είναι και τα πιο εύκολα να δημιουργηθούν, είναι αναγκαία μια δόση υποκριτικής ικανότητας. Όσον αφορά στη δημιουργία σχολικού podcast, ίσως ένα casting για να ακούσετε φωνούλες και διαθέσεις θα ήταν ενδεχομένως αναγκαίο. Ο συμβατικός εξοπλισμός. Το podcast γενικά είναι μία μη δαπανηρή παραγωγή. Δημιουργούνται σε production studios με ηχομόνωση και με τη συμμετοχή ηχολήπτη όταν μιλάμε για επαγγελματικές απόπειρες. Όμως, podcast μπορούμε να γράψουμε ακόμη και στο σπίτι με συμβατικό εξοπλισμό. Αυτό που χρειάζεται είναι PC, laptop, ακόμη και ένα καλό smartphone και ένα επαγγελματικό μικρόφωνο. Με μια καλή έρευνα αγοράς, συμβουλές ενός ειδικού, επιστρατεύστε τους πληροφορικάριους στα σχολεία σας ή του εξειδικευμένου υπαλλήλου στο κατάστημα που έχετε επιλέξει να κάνετε την αγορά σας. Διαλέγετε το καταλληλότερο μικρόφωνο, πυκνοτικό με βάση ή ψήρα, με ένα κόστος, βάζω πολύ ενδεικτικά μια αφετηρία κίνησης σε 100 ευρώ, μπορεί να φτάσει στα 2, τα 3, τα 4.000 ευρώ. Να ξέρετε επίσης ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα υπάρχουν και έτοιμα σετ
για podcasters που πολλούνται στα καταστήματα. Η ηχογράφηση μπορεί να γίνει, εάν μιλάμε για ιδιωτικό χώρο, σε δωμάτιο που είναι επιπλωμένο για την αντίχηση, με κλειστές κουρτίνες και πόρτες. Μικρόφωνο λοιπόν και ακουστικά. Είναι αναγκαίο σετ. Για τη διαδικασία της εγγραφής θεωρείται αναγκαία η κάρτα του ήχου. Συνδέεται μέσω USB με τον υπολογιστή και το μικρόφωνο και μας εξασφαλίζει καλύτερη ποιότητα στον ήχο. Όσον αφορά τώρα το software, υπάρχουν δεκάδες προγράμματα επεξεργασίας ήχου, δωρεάν και επιπληρωμή. Μέσα από τα προγράμματα αυτά γίνεται η ηχογράφηση και η επεξεργασία, το μοντάζ δηλαδή, και η προσθήκη των επιπλέον ηχητικών στοιχείων όπως τα εφέ ή η μουσική επένδυση. Είναι εργαλεία απαραίτητα, τα έχετε εγκατεστημένα στους υπολογιστές σας και κάνετε το μοντάζ σας μέσα από τα προγράμματα αυτά. Για το διαμοιρασμό τώρα υπάρχουν οι πλατφόρμες hosting. Υπάρχουν και σε αυτή την περίπτωση δωρεάν ή και συνδρομητικές. Προτείνω τη συνδρομητική, επειδή έχει και περισσότερες παροχές. Όταν λέμε συνδρομή, μην φανταστείτε ότι είναι απαγορευτικά τα ποσά. Υπάρχουν πλατφόρμες και με 20 ευρώ μηνιαία συνδρομή με 30 ευρώ. Δημιουργούμε λογαριασμό με login σε αυτές τις πλατφόρμες, φορτώνουμε το αρχείο που έχουμε ετοιμάσει και το διαμοιρασμό τον κάνει η πλατφόρμα παντού, όπου ακούγονται podcast. Στα θετικά, που είναι στοιχεία για να αξιοποιήσουμε, είναι το γεγονός ότι μας προσφέρει στατιστικά στοιχεία και έλεγχο της απόδοσής μας για να δούμε τι έχει πάει καλά, τι δεν έχει πάει καλά, ούτως ώστε να προετοιμαζόμαστε για τα επόμενα βήματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Φαρσάρη, κατατοπιστική. Ξεκινήσατε από την έρευνα, τι ισχύει για το podcast, τι γίνεται στην Ελλάδα. Εμείς προτείνουμε και στους θεατές μας στο YouTube να αναζητήσουν και τα δικά σας podcast, γιατί είναι πραγματικά αξιόλογα και κάνετε σπουδαία δουλειά. Φαίνεται ότι το αγαπάτε και ο τρόπος με τον οποίο το παρουσιάσατε ήταν ενθουσιώδης και ενθουσίασε και τους θεατές που είναι στο chat και γράφουν στη συζήτηση και θέτουν ερωτήσεις, θα τις απαντήσουμε στο τέλος. Έχουμε ένα μικρό 20 λεπτό για τις ερωτήσεις και απαντήσεις. Οπότε σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε λοιπόν στο τέλος. Λοιπόν, νομίζω μετά έχω και εγώ μια εισήγηση. Ναι, κάνω διαμοιρασμό της οθόνης. Μετά την κυρία Φαρσάρη και πρώτα ο κύριος Σολιόπουλος, μετά τους δημοσιογράφους πηγαίνω και εγώ, αλλά όχι όχι τυχαία. Κάνω και επιπλέον σπουδές στη δημοσιογραφία και στην εκπαίδευση, οπότε μισό λεπτό να κάνω το διαμοιρασμό εδώ σωστά. Λοιπόν, θα σας μιλήσω περίπου 10 λεπτά, θα πω τα πιο σημαντικά που έχω βάλει μέσα στην παρουσίαση, η οποία έχει να κάνει με το podcast στο σχολείο. Αγαπάμε το podcast και αν δεν το αγαπούσαμε δεν θα θέλαμε να ασχοληθούμε, να συμμετέχουμε στο διαγωνισμό, στο πρόγραμμα του European School Radio, να κάνουμε εκπομπές, να είμαστε ενεργοί, οπότε βρισκόμαστε όλοι εδώ επειδή αγαπάμε το ραδιόφωνο και το podcast. Έτσι λοιπόν, με την ιδιότητά μου αυτή στο European School Radio, μιας και είμαι στη Διαχειριστική Επιτροπή και των σπουδών στη τεχνολογία και στη δημοσιογραφία και την παράλληλη υπηρέτησή μου στο Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδος τα τελευταία χρόνια, θέλω να σας μιλήσω λιγάκι για μέσα από την εμπειρία και την έρευνα που έχω κάνει πάνω σε αυτό το αντικείμενο σχετικά με το εκπαιδευτικό podcast. Πάμε λιγάκι να δούμε για τα παιδιά πώς μπορούμε να τα εμπνεύσουμε να γίνουν και αυτοί podcasters και να γίνουν σωστοί δημιουργοί περιεχομένου, ξεκινώντας από κριτικοί ακροατές και
Στη συνέχεια να γίνουν υπεύθυνοι παραγωγή περιεχομένου. Η πρώτη ενότητα ήταν τι είναι podcast, ποιες είναι οι κατηγορίες podcast, η επόμενη ενότητα γιατί podcast. Μετά, στη σχολική τάξη θα δούμε κάποια πράγματα, το podcast στο διαγωνισμό που παίρνει από εφέτος και μετά τα στάδια δημιουργίας ενός podcast στην τάξη και πώς λειτουργούμε ως εκπαιδευτικοί και διευκολυντές λοιπόν στη σχολική τάξη, είτε είναι πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια και πώς κάνουμε όλα αυτά που είπε η κυρία Φαρσάρη και ο κύριος Ολιόπουλος, θα κάνουμε πράξη εμείς με τους μαθητές μας. Έτσι λοιπόν, κάποια θεωρητικά πράγματα για το podcast που είναι κυρίως στο ηχητικό περιεχόμενο, είναι ηχητικό απόσπασμα, είναι μια καταπέτηση ακουστική εμπειρία γιατί μπορεί να διατεθεί και offline. Μοιράζεται μέσα από πλατφόρμες. Έχουν γίνει μελέτες σχετικά με την σχέση που έχει το podcast στα μαθήματα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Έχουν γίνει αρκετές μελέτες για αυτό το θέμα. Ωστόσο, εμείς εφαρμόζουμε το podcast στη σχολική εκπαίδευση και εκεί λοιπόν ερχόμαστε μέσα από πολλές και πάρα πολύ ενδιαφέρουσες καλές πρακτικές να δείξουμε πόσο καλό κάνει και στα παιδιά στο σχολείο και όχι μόνο στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, που βοηθάει στη μάθηση και στην κατανόηση όλου του περιεχομένου που διδάσκεται στα πανεπιστήμια. Οι κατηγορίες podcast, όπως αναφέρθηκαν και πριν, οι βασικές κατηγορίες αυτές που εμείς παρουσιάζουμε και μέσω της πλατφόρμας είναι η συνέντευξη, με έναν οικοδεσπότη ή δύο οικοδεσπότες που μιλούν με κάποιους ανθρώπους που έχουν καλέσει, κάποιους επιστήμονες, κάποιους σημαντικούς ανθρώπους για να τους καλέσουν και να είναι εκεί και τι ερωτήσεις κάνουν και πώς τοποθετούνται στο μικρόφωνο και τι ρωτάνε και πώς χειρίζονται το λόγο τους. Μπορεί μια άλλη κατηγορία podcast θα είναι ο μονόλογος ή ο σόλος σχολιασμός, δηλαδή ένας μαθητής ή μια μαθήτρια να παρουσιάζει ένα θέμα, να κάνει σχόλια, να λέει την άποψή της, αλλά πάλι βασιζόμενη πάνω σε μια έρευνα που έχει κάνει. Φυσικά δεν λέμε ότι μας έρχεται στο μυαλό εκείνη την ώρα. Η συζήτηση, εδώ αρκετοί θέλουμε να βάλουμε τα παιδιά μας να κάνουν μια συζήτηση στην τάξη και αυτό να το ηχογραφήσουμε. Αυτό είναι μια κατηγορία podcast από μόνη της, μια δομημένη συζήτηση λοιπόν, και όλο αυτό μπορεί να αποτελέσει ένα επεισόδιο από τα αρκετά επεισόδια, μια σειράς επεισοδίων που έχει θέμα την ανάλυση μιας θεματικής και γίνεται με αυτόν τον τρόπο η συζήτηση λοιπόν, ή αλλιώς podcast στρογγυλής τραπέζης, ένα ερευνητικό podcast όπου έχει γίνει κάποια έρευνα και συζητούμε εκεί λοιπόν για ένα θέμα. Μια φανταστική αφήγηση ή ένα podcast θεατρικού τύπου είναι τα audio dramas. Εδώ έρχεται λοιπόν η μαγεία του ήχου να μείνει και να απορροφήσει τον ακροατή. Ο χειρισμός λοιπόν και η χρήση των ηχητικών εφέ, όπως θα μας τα πει και αργότερα ο κύριος Σπυράκης, που έχει αποκλειστικά για αυτό το θέμα μια παρουσίαση. Όλο αυτό λοιπόν είναι μια τελείως διαφορετική και κατηγορία από τις υπόλοιπες. Δεν είναι τόσο πολύ ο λόγος, αλλά τόσο το ότι μας βάζει μέσα στη λογική της, σε μια ιστορία, σε ένα περιβάλλον το οποίο το ζούμε με την ακοή μας, τέλος πάντων, τις αισθήσεις και μας ξυπνάει τη φαντασία. Και το ευρυδικό όταν κάνουμε συνδυασμό κάποιων τύπων podcast παραπάνω. Δηλαδή κάποιος μπορεί να επιλέξει, θα κάνω αυτό και αυτό. Επίσης μπορεί να προσφέρει μια μοναδική εμπειρία ακρόασης. Γιατί podcast λοιπόν στο σχολείο? Γιατί μιας και θέλουμε να αξιοποιήσουμε τα νέα μέσα και θέλουμε να αξιοποιήσουμε εργαλεία τα οποία
θα προσελκύσουν το ενδιαφέρον των παιδιών, θα αυξηθούν τα κίνητρά τους, θα ενεργοποιηθούν, η γνώση θα γίνει κτήμα τους, γιατί οι ίδιοι ανακαλύπτουν τη γνώση, ψάχνουν το περιεχόμενο, πηγές, αξιολογούν, οπότε γίνεται δικό τους και τους μένει και το κρατάνε και όχι απλά αποστηθίζουν. Φυσικά καλλιεργούν δεξιότητες και ψηφιακές και στην παραγωγή των μέσων, που φυσικά τα παιδιά είναι χειρίζονται τις κινητές συσκευές, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά παράγουν περιεχόμενο και εμείς πρέπει να τα βρούμε εκεί στο δικό τους κόσμο και να τους δείξουμε ποιος είναι σωστός τρόπος να παράγεις περιεχόμενο, και από άποψη ποιότητας φυσικά, επικοινωνούν και συνεργάζονται μέσα στην ομάδα και συνδέονται με τον πραγματικό κόσμο, γιατί εκεί αναζητούν λοιπόν τη χρήσιμη εμπειρία από επαγγελματίες και τους στέλνουμε να μας μιλήσουν και τα παιδιά κερδίζουν μέσα από όλο αυτό. Το podcast λοιπόν είναι ένα πολύ σημαντικό εκπαιδευτικό εργαλείο, αλλά δεν μπορεί να έχει αντίκτυπο στη σχολική διαδικασία εάν δεν γίνει προσεκτικά και αν δεν προσέξουμε και το πόσο το αξιοποιούμε στην τάξη. Δηλαδή δεν μπορεί όλο το μάθημα να είναι παραγωγή podcast, κάθε πότε να έχει μια περιοδικότητα, να εμπλέκονται ισοδύναμα όλα τα παιδιά με κάποιους ρόλους, και αυτό πρέπει να το προσέξουμε, γιατί δεν σημαίνει ότι απλά κάνω podcast, το θέμα είναι πώς το κάνω το podcast στη σχολική τάξη. Τα στάδια της διαδικασίας που ακολουθούνται για την παραγωγή ενός podcast είναι βασικά αυτά. Υπάρχει ένας κύκλος, το ένα συνδέεται με το άλλο, οι μαθητές επιλέγουν το θέμα και το τύπο podcast, αλλά πρώτα έχουν κάνει έρευνα, έχουν ακούσει άλλα podcasts που κάνουν μαθητές. Το αποθετήριό μας είναι μεγάλο, μπορείτε να εξερευνήσετε μαζί με τους μαθητές σας άλλες ωραίες ραδιοφωνικές εκπομπές και podcast, γιατί είναι ραδιοφωνικό το περιεχόμενο, απλά διαφέρει ως προς τη διάρκεια και στο ύφος κάθε φορά. Το τι είναι ακριβώς, μπορείτε να αναζητήσετε και να βρείτε και να ακούσουν τα παιδιά, να δούνε τι θέλουν. Μετά, ένα podcast για να δημιουργηθεί, χρειάζεται φυσικά μια σκαλέτα. Δεν θα πάμε να ξεκινήσουμε να ηχογραφούμε ένα podcast χωρίς να έχουμε φτιάξει το σχέδιο, τη σκαλέτα, χωρίς να έχουμε σκεφτεί αν έχουμε λόγια, τι λόγια θα είναι αυτά, τι πηγές, εννοείται τα παιδιά θα είναι μπροστά σε αυτή τη διαδικασία, να κάνουν την έρευνά τους, τις πηγές, να αναπτύξουν το σενάριό τους, θα είναι γραπτό και τα παιδιά λοιπόν όλο αυτό το σχεδιασμό και την παραγωγή του περιεχομένου, πρώτα του γραπτού και μετά και γίνεται αποκωδικοποίηση, το κάνουμε ραδιοφωνικό λόγο, τότε θα πάνε να ηχογραφήσουν, να κάνουν την παραγωγή, αλλά κάπου εκεί μέσα εμπλέκεται και ο ηχητικός σχεδιασμός, που είναι πάρα πολύ σημαντικός. Μας μίλησε η κυρία Φρασάρη για τα jingles, αρχή και τέλος, το ηχητικό σήμα που είναι μοναδικό για τα επεισόδια της σειράς που έχουμε δημιουργήσει, τα ηχητικά εφέ αν θέλουμε να δημιουργήσουμε κάποιο θέατρο, κάποιο audio drama, και φυσικά μετά όλο αυτό το κάνουμε, βγαίνει τέλειο, πώς θα το επικοινωνήσουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αν κάνουμε κάτι και δεν το επικοινωνήσουμε, είναι πάρα πολύ κρίμα και αποθαρρύνει πολλούς και δεν έχει τον αντίκτυπο που θα θέλαμε και στην κοινότητα. Οι ρόλοι που μπορούμε να δώσουμε στα παιδιά στην τάξη είναι γενικά, το λέμε πολλά χρόνια ότι είναι αυτοί, είναι δημοσιογράφοι, τεχνικοί, οι γραφίστες και αυτοί που έχουν μια δεξιότητα στο να χειρίζονται τη φωνή τους, να παίρνουν ρόλους, να κάνουν όπως το θέατρο, να είναι οι παρουσιαστές, οι ηθοποιοί, απλά στο ραδιόφωνο. Εδώ λοιπόν αυτό μπορεί να γίνει κυκλικά, κάποιοι να μην θέλουν συνέχεια να είναι οι δημοσιογράφοι, θα πάρουν και το ρόλο του τεχνικού, θα γίνουν και θα δοκιμάσουν τη δεξιότητά τους στο να δημιουργούν κάποια αφίσα για ένα επεισόδιο. Θα υπάρχει φυσικά κάποιος σταθερός που θα είναι ο διαχειριστής της ομάδας, των τεχνικών, των γραφιστών, των ηθοποιών, των δημοσιογράφων, αλλά μπορούν να γίνουν και εναλλαγές ρόλων, να περάσουν από όλες τις θέσεις οι μαθητές. Αυτό το προτείνουμε. Πολλές φορές όμως οι τεχνικοί δεν θέλουν καθόλου να μπουν στο ρόλο του δημοσιογράφου, τους αρέσει που χειρίζονται τα λογισμικά και τον εξοπλισμό. Αυτός
συμβαίνει. Άλλοι έχουν ένα ταλέντο στο να ζωγραφίζουν ή να είναι στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης πιο ενεργοί, τους αρέσει να είναι εκεί. Πάλι δημοκρατικά και με συζήτηση αναθέτουμε τους ρόλους στα παιδιά. Εδώ είναι μια φωτογραφία που τη δείχνω συχνά από δικούς μου μαθητές πριν μερικά χρόνια. Μόνοι τους, ο άλλος έκανε το τεχνικό, άλλος ηχογραφούσε, διόρθωναν τα λάθη μόνοι τους στο λογισμικό. Αφήνουμε τα παιδιά να εκφραστούν, θα γίνουν και λάθη, θα το πούμε στη συνέχεια. Και προχωρώντας λοιπόν, να πάμε παρακάτω, μιλάμε για το διαγωνισμό «Κάνε τον ακουστή» και είναι η πρώτη φορά που δοκιμάζουμε να βάλουμε αυτά τα podcasts και όχι τα ραδιοφωνικά μηνύματα σαν διαγωνιστική κατηγορία. Εδώ αρκετά σχολεία ενδεχομένως να πούν ότι μας ήταν πιο εύκολο να κάνουμε ένα ραδιοφωνικό μήνυμα 1 λεπτού, γιατί ήταν 1,5 λεπτό το ραδιοφωνικό μήνυμα, ή 1,5 το μέγιστο, όμως δεν είναι ραδιόφωνο αυτό. Το ραδιόφωνο είναι κάτι περισσότερο, είναι εκφράζομαι, δίνω δυνατότητα σε περισσότερα παιδιά να μιλήσουν. Δεν είναι να πάρω μία σελίδα και να διαβάσω κάποια πράγματα ή να... Θέλουμε να αντιληφθούμε κατά πόσο τα παιδιά έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία της παραγωγής. Άρα θεωρήσαμε ότι και λόγω της ανόδου του podcast στην πλατφόρμα μας, ότι πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί διαλέγουν πλέον να κάνουν podcasts, μικρά, σύντομα, επεισόδια μιας σειράς που έχουν αποφασίσει για όλη τη χρόνια, λέμε να το δοκιμάσουμε. Θα είναι σαφώς πιο απαιτητικό, γι' αυτό θα δώσουμε παράταση και στις προθεσμίες υποβολής, τέλη Γενάρη, ενδεχομένως η Οργανωτική Επιτροπή να αποφασίσει και λίγο παραπέρα, αλλά μετά πρέπει να γίνει η αξιολόγηση, αυτό μας περιορίζει. Έχουμε δώσει μια παράταση ήδη για τέλη Ιανουαρίου. Και αυτό που ενδιαφέρει τους κριτές, που θα ακούσουν αυτό το 7 λεπτό έως 10 λεπτό podcast που θα έχετε δημιουργήσει στην τάξη, 1 ή 2 podcast ανασχολείο, μας ενδιαφέρει να δούμε τι περιεχόμενο έχει, αν έχει δομή, φυσικά αυτή τη σκαλέτα που λέμε, το περιεχόμενο, αν έχει γίνει κάποια έρευνα, φαίνεται αν έχουμε πάρει κείμενο και το διαβάζουμε απλά και δεν το κατέχουμε, ότι δεν είναι κτήμα μας, η παρουσίαση, πώς μιλάνε τα παιδιά μπροστά στο μικρόφωνο, πόσο δημιουργικό και πρωτότυπο είναι αυτό το podcast. Η παραγωγή είναι καλή, η ποιότητα του ήχου, σας είπε η κυρία Φαρσάρη, έστω και με ένα πυκνωτικό μικρόφωνο, ένα καλό μικρόφωνο, μπορεί να γίνει άριστη ηχογράφηση και να γίνει με ένα λογισμικό ελεύθερο όπως το Audacity, να γίνει η επεξεργασία. Πάλι άριστη παραγωγή θα είναι, δεν χρειάζεται να πάτε σε κάποιο στούντιο. Και φυσικά τι συναισθήματα μεταφέρει στους ακροατές, στους κριτές και στα υπόλοιπα συμμετέχοντα σχολεία. Να ξέρετε ότι οι κριτές δίνουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο τι έχει να τους πει όλο αυτό και αν έχει γίνει ένα μικρό λαθάκι στον ήχο, στο τάδε δευτερόλεπτο, δεν είναι αυτό που θα καθορίσει τη βαθμολογία την αρνητική, επειδή μας ενδιαφέρει και αξιολόγηση και είναι και διαγωνισμούς αναγκαστικά. Τώρα, θέλω να περάσω λίγο στην επόμενη ενότητα, που είναι η δημιουργία ταυτότητας. Είναι μαθητές, τους έχετε στην τάξη σας, αλλά πριν πάτε να κάνετε το podcast, πρέπει να κάνετε κάποιες ερωτήσεις στα παιδιά και οι ίδιοι να απαντήσουν. Ποιοι είναι σαν τάξη ή σαν όμιλος. Ποιοι είναι αυτοί. Δηλαδή, αναφορικά με σαν δημιουργοί, ποιοι θέλουν να είναι, ποιο θα είναι το κοινό τους, όπως είπε η κυρία Φαρσάρη, θα είναι άλλοι μαθητές, θα μας ακούσουν άλλοι μαθητές. Αυτά που έχουμε να πούμε θα τα ακούσουν άλλα σχολεία. Γιατί θέλουν να κάνουν podcast, θα τα συζητήσετε αυτά, τι σημαντικό έχουν να πούν, γιατί να τους ακούσουν τους μαθητές και τις μαθήτριες, άλλοι μαθητές και άλλοι μαθήτριες, συνομήλικοι, και αν αυτό που πάνε να φτιάξουν αυτή η ιδέα θα τους κρατάει το ενδιαφέρον και θα είναι σταθεροί ακροατές, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει, όχι μόνο ένα επεισόδιο και μετά το κάναμε και αυτό, δεν μας ενδιαφέρει. Αυτό μας ενδιαφέρει να δημιουργήσουμε μια στάση που θα δημιουργούν ηχητικό περιεχόμενο, θα γίνουν σταθερή παραγωγή περιεχομένου και όχι απλά μια εμπειρία. Ένα έξυπνο όνομα της ομάδας σίγουρα μπορούν να βρουν τα παιδιά ύστερα από συζήτηση. Το podcast πρέπει να έχει έναν ελκυστικό τίτλο.
ένα jingle, ένα ηχητικό σήμα αυτού του podcast ή ένα spot, ένα λίγο πιο μεγάλο ηχητικό σήμα δηλαδή για τη σειρά podcast που πάτε να δημιουργήσετε και γραφιστικά τα οποία ξεχωρίζουν, γιατί τα πάντα είναι το πώς τα δίνεις και φυσικά αυτό πρέπει να έχει σχέση και με την ποιότητα του περιεχομένου. Τι έχεις και πώς το προσφέρεις στο κοινό σου όλο αυτό. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε ποιοι είμαστε, γιατί πάμε να κάνουμε όλο αυτό που πάμε να κάνουμε. Θέλουμε μόνο απλά να συμμετέχουμε στο διαγωνισμό. Το αγαπάμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτές τις ερωτήσεις να τις θέσετε. Πρακτική ραδιοφωνικού λόγου, κάποιοι βασικοί κανόνες είναι ο ρυθμός και το ύφος. Ανάλογα με αυτό που πάτε να ηχογραφήσετε. Κάπου εδώ τελειώνω, να μην σπαταλήσω πολύ χρόνο. Αλλιώς θα βάλετε τα παιδιά, θα είναι τα παιδιά μπροστά στα μικρόφωνα και θα κάνουν μια δραματοποίηση, ο τρόπος που θα μιλήσουν, θα μπουν σε ρόλους, πώς θα εκφραστούν, το ύφος, αλλιώς είναι το ενημερωτικό, αλλιώς το ψυχαγωγικό, ανάλογα με το τι θέλουν εκείνη την ώρα, τι περιεχόμενο έχουν μπροστά τους και πώς θα το πούν. Η σαφήνεια, να είμαστε σαφείς σε αυτά που λέμε, γιατί ο ακροατής ακούει μόνο αυτό και πρέπει να καταλάβει και μη σας ξέρει, πρέπει να καταλάβει τι θέλετε να του μεταφέρετε. Ηρεμία μπροστά από το μικρόφωνο, αυτοπεποίθηση ότι τα γνωρίζω αυτά, δεν είναι πρώτη φορά που τα βλέπω μπροστά μας. Τα βλέπω μπροστά μου και μας συμβαίνει πολλές φορές να το αντιμετωπίζουμε αυτό, να καταλαβαίνουμε ότι αυτό είναι ένα κείμενο το οποίο το πήρε το παιδί μπροστά και απλά πρέπει να το πει. Και η υπευθυνότητα ότι μας ακούνε άλλοι. Άρα τι λέμε, άρα προσέχουμε τι λέμε. Τα σημεία στίξης έχουν μεγάλη σημασία και πάρα πολλά παιδάκια και πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας έχουν βελτιώσει την ικανότητα ανάγνωσής τους, διαβάζουν, ξέρουν την τελεία και το κόμμα, τη χρήση του, το θαυμαστικό. Είναι μια άριστη άσκηση ανάγνωσης. Έλεγχος αναπνοών, για να μπορέσουμε να αποβάλουμε το άγχος, αυτό το λέμε στα παιδιά, να είναι γνώστες του θέματος, είναι κάποια tips αυτά για την αυτοπεποίθηση. Πολλές πρόβες για λάθη γίνονται και πάρα πολλές πρόβες να γίνουν, πάλι θα γίνουν λάθη, αλλά εφόσον είναι ηχογραφημένο μπορούμε να τα επεξεργαστούμε. Ένα κόλπο είτε να χαμογελούν τα παιδιά ενώ μιλούν και φυσικά να βρουν το στυλ τους. Πολύ πρακτική, πολύ πρόβα στην τάξη. Γι' αυτό και μόνα τους. Τα παιδιά με το κινητό τους μπορούν να ηχογραφήσουν και μόνα τους το λέμε. Έχουμε υλικό το οποίο το προσφέρουμε μέσω της κοινότητας και του αποθετηρίου εκπαιδευτικού υλικού που είναι πάνω στην πλατφόρμα. Εδώ είναι και τα links. Αυτά βρίσκονται πάνω στο resource hub, όπως το λέμε αλλιώς. Και επικοινωνία και διάχυση, που επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν πάμε να κάνουμε μια σειρά podcast, θα δημιουργήσουμε το κατάλληλο group στην κοινότητα, στην πλατφόρμα του European School Radio, να κοινοποιήσουμε τη δουλειά μας, να μας δουν και άλλες ραδιοφωνικές ομάδες, να έρθουν να μας βρουν, να μας μιλήσουν, να ακούσουν τι κάνουμε, να ζητήσουν συνεργασία, να στήσουμε ένα επεισόδιο που θα είναι συνέντευξη της μιας ραδιοφωνικής ομάδας με την άλλη ραδιοφωνική ομάδα και αυτά μπορούμε να τα κάνουμε εκτός διαγωνισμού, αλλά φυσικά και σε αυτό το πλαίσιο και να έχουμε ακροατές και ακολούθους. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτά τα λίγα ήθελα να πω. Και ερωτήσεις στο τέλος. Εγώ κάνω διακοπή κοινής χρήσης τώρα και θα μας μιλήσει ο επόμενος ομιλητής. Μετά από μένα λοιπόν είναι η κυρία Μαρία Μολέσκη, εκπαιδευτικός και φιλόλογος στο Γυμνάσιο Γαλατσιά στην Κύπρο, που πέρσι ήταν οικοδεσπότες. Η κυρία Μολέσκη με τον κύριο Κολοκοτρώνη οικοδεσπότες στο 8ο Φεστιβάλ Μαθητικού Ραδιοφώνου. Είναι σήμερα μαζί μας λοιπόν, γιατί έχουν μια μεγάλη εμπειρία στο podcast και θα την ακούσουμε στην εισήγηση podcast «Σχεδιασμός και υλοποίηση στο σχολικό πλαίσιο, το παράδειγμα του Γυμνασίου Αγλατσιάς». Καλησπέρα κυρία Μολέσκη. Καλησπέρα σας από τη Λευκοσία. Ωραία, σε αυτή τη σύντομη παρέμβαση θα παρουσιάσουμε, όπως είπαμε, το παράδειγμα του Γυμνασίου Αγλαντζιάς. Η περσινή μας συμπλοκή με το φεστιβάλ ήταν μια εξαιρετική εμπειρία και ανυπομονούμε ιδιαίτερα για το φετινό φεστιβάλ. Οπότε θα παρουσιάσουμε σε αυτή τη σύντομη παρέμβαση τα στάδια υλοποίησης ενός podcast στο σχολικό πλαίσιο, με βάση την εμπειρία που αποκτήσαμε από την ενασχόλησή μας
με το θέμα των podcast στο σχολείο μας, στο Γυμνάσιο Αγλαντζιάς. Να αρχίσω δείχνοντας σας λίγο το στούντιο που υπάρχει στο σχολείο μας. Είναι ένας χώρος που έχει δημιουργηθεί από το 2017 στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Νέστορ και είναι ένας χώρος από τον οποίο τα τελευταία χρόνια έχουν περάσει πάρα πολλά παιδιά, πολλοί μαθητές και πολλοί εκπαιδευτικοί του σχολείου μας και έχουν δημιουργήσει πάρα πολλά project, ντοκιμαντέρ, ραδιοφωνικές εκπομπές και τα τελευταία χρόνια πάρα πολλά podcast. Λοιπόν, ωραία. Έχουμε δημιουργήσει podcast, τα οποία εντάσσονται σε διάφορα είδη, όπως ακούσαμε και προηγουμένως. Κάποια από αυτά έχουν πραγματοποιηθεί στο πλαίσιο έρευνας που έχει γίνει για περιβαλλοντικά προγράμματα και διαγωνισμούς στους οποίους συμμετείχαμε. Κάποια άλλα σχετίζονται με τα αναλυτικά προγράμματα διαφόρων μαθημάτων, η θεματολογία τους δηλαδή και η έρευνα που προηγήθηκε από τους μαθητές κατά την προετοιμασία τους, εξυπηρετούσε συγκεκριμένους μαθησιακούς στόχους διαφόρων σχολικών αντικειμένων. Και έχουμε και μια σειρά podcast, τα οποία μαθητές παίρνουν το ρόλο δημοσιογράφου και συζητούν με καλεσμένους προσωπικότητες που σχετίζονται με τον χώρο της εκπαίδευσης για διάφορα θέματα που τους αφορούν άμεσα. Ενδεικτικά μπορείτε να δείτε και κάποιες φωτογραφίες από τα podcast αυτά. Όπως μπορείτε να δείτε, τα podcast μας έχουν μαγνητοσκοπηθεί και για να ανέβουν στο κανάλι που έχει το σχολείο μας στο YouTube, για σκοπούς έτσι μεγαλύτερης προώθησης και διάχυσης των εκπομπών μας. Οπότε, από την εμπειρία μας αυτή, λοιπόν, πολύ ενδεικτικά θα αναφερθώ σε κάποια στάδια της παραγωγής μιας ραδιοφωνικής εκπομπής τύπου podcast στο σχολικό πλαίσιο. Όσοι βέβαια έχετε ασχοληθεί με την παραγωγή ραδιοφωνικών εκπομπών, θα έχετε εργαστεί, φαντάζομαι, με ένα παρόμοιο τρόπο, οπότε αυτή η παρουσίαση ίσως είναι πιο χρήσιμη για άτομα τα οποία θα ασχοληθούν για πρώτη φορά με το podcast. Αρχίζοντας από το πρώτο στάδιο, που είναι και κατά τη γνώμη μου το πιο σημαντικό και το πιο δύσκολο, αν θέλετε, που είναι το να βρούμε με την ομάδα μας, με τους μαθητές με τους οποίους θα εργαστούμε, το θέμα της εκπομπής μας, το θέμα του podcast. Αντιλαμβάνεστε ότι ένα θέμα που αφορά άμεσα τους μαθητές μας και ανταποκρίνεται στην ηλικιακή ομάδα στην οποία ανήκουν, θα τους κινητοποιήσει σίγουρα πολύ περισσότερο. Θα τους δώσει ένα μεγαλύτερο κίνητρο, μια όθηση για να ερευνήσουν περισσότερο το θέμα. Θα τους δώσει και την ευχέρεια να πούν περισσότερα πράγματα ή και να εκφράσουν πιο αυθόρμητα την άποψή τους ή να σχολιάσουν κάτι εκτός σεναρίου κατά τη διάρκεια του podcast. Έχουμε επιλέξει εμείς κατά καιρούς θέματα που αφορούν την οικολογία, αφορούν τον ρατσισμό, αφορούν θέματα διαχείρισης σχολικού άγχους ή θέματα που σχετίζονται πιο άμεσα με την εφηβεία. Και όπως είδαμε, ήταν θέματα τα οποία αγκάλιασαν πιο ζεστά οι μαθητές μας από την αρχή. Οπότε η επιλογή του θέματος με την οποία αρχίζουμε είναι κάτι πολύ σημαντικό. Στη συνέχεια προχωρούμε δίνοντας ρόλους στους μαθητές μας. Λαμβάνοντας υπόψη, όπως υπόθηκε και πριν, τις ικανότητες και τις δεξιότητες τους, αλλά και την κλίση που έχει ο καθένας. Δίνουμε ρόλους στα παιδιά. Εννοείται στις περιπτώσεις όπου η ομάδα μας κάποιες φορές ήταν μικρότερη, κάποια παιδιά είχαν περισσότερους από ένα ρόλο. Έτσι κάποια παιδιά ασχολήθηκαν με την έρευνα, κάποια παιδιά ασχολήθηκαν με την εκφώνηση, ήταν οι δημοσιογράφοι για παράδειγμα σε κάποια από τα podcast που κάναμε. Κάποιοι άλλοι με περισσότερες τεχνικές γνώσεις ασχολήθηκαν με το μοντάζ του ήχου αργότερα
Και τα παιδιά τα οποία ενδιαφέρονταν περισσότερο για τη μουσική ασχολήθηκαν με τη μουσική επένδυση που θα δούμε στη συνέχεια. Στη συνέχεια ακολουθεί η φάση της έρευνας, που είναι η πιο χρονοβόρα και επίσης πάρα πολύ σημαντική. Οι μαθητές μας συγκεντρώνουν το υλικό το οποίο θα τους βοηθήσει, θα χρησιμοποιήσουν αργότερα, πληροφορίες, δεδομένα, έτσι ώστε ο λόγος τους να είναι τεκμηριωμένος, να είναι προϊόν έρευνας, να βασίζεται σε δεδομένα και στοιχεία και να μην είναι μια απλή συζήτηση με ασάφειες ή με γενικεύσεις, έτσι ώστε να έχει και ένα σωστό περιεχόμενο. Και με βάση το υλικό και τις γνώσεις που έχουν πλέον οι μαθητές μας, γίνεται ο σχεδιασμός του podcast, τη συγγραφή του σεναρίου θα λέγαμε. Δηλαδή σε αυτή τη φάση αποφασίζονται οι επιμέρους θεματικές ενότητες, οι μικρότερες ενότητες της εκπομπής, τα βασικά σημεία, δηλαδή του τι θα υποθεί, ποια επιμέρους σημεία θα καλυφθούν σε κάθε μία από αυτές τις θεματικές ενότητες. Είναι σημαντικό να προσπαθήσουμε να μην ξεφύγουμε από το χρόνο, από τη διάρκεια της εκπομπής που θα έχουμε ορίσει βέβαια από πριν, επειδή αυτό θα σημαίνει ότι θα χρειαστεί περισσότερη δουλειά αργότερα στο μοντάζ. Και εννοείται ότι σε αυτή τη φάση χρειαζόμαστε και ένα τίτλο, όπως είπαμε πριν, ελκυστικό, ένα τίτλο δυνατό, ο οποίος να συνοδεύει την εκπομπή μας, το podcast μας. Στη συνέχεια μπορούμε να ασχοληθούμε με τη μουσική επένδυση της εκπομπής μας και να επιλέξουμε την εισαγωγική μουσική, η οποία στη δική μας περίπτωση ήταν ίδια με τη μουσική του κλεισίματος εκπομπής, ή να συγκεντρώσουμε οποιαδήποτε τραγούδια ή μουσικά κομμάτια που θέλουμε να ακουστούν κατά τη διάρκεια του podcast. Πρέπει φυσικά να προσέξουμε να χρησιμοποιήσουμε τραγούδια που δεν χρειάζονται άδεια για πνευματικά δικαιώματα. Εμάς μας βοήθησε πολύ το YouTube Audio Library, το οποίο έχει μεγάλη ποικιλία από μουσική ορχιστρική τραγούδια, τα οποία είναι ελεύθερα πνευματικών δικαιωμάτων. Φτάνοντας στην ηχογράφηση της εκπομπής μας, έχουμε φυσικά φροντίσει να έχουμε τον εξοπλισμό που αναφέρθηκε προηγουμένως, που χρειαζόμαστε, και υπενθυμίζουμε στους μαθητές μας ότι είναι σημαντικό να τοποθετηθούν κοντά στο μικρόφωνο, να μιλούν με καθαρή και δυνατή φωνή και να έχουν φυσικά το κατάλληλο ύφος και ζωντάνια που χρειάζεται σε τέτοιες περιπτώσεις. Δηλαδή, όπως είπε πριν και Ευτυχία, δεν πρέπει να γίνεται μια απλή ανάγνωση των σημειώσεων που είναι λογικό να έχουν μπροστά τους τα παιδιά, αλλά θα πρέπει ο λόγος να έχει την προφορικότητα, τον επιτονισμό και το ύφος γενικότερα που χρειάζεται ένα podcast. Εννοείται ότι προηγουμένως έχουν γίνει πρόβες πριν φτάσουμε στη φάση ηχογράφησης, έτσι ώστε να είναι πιο εξοικειωμένοι οι μαθητές όταν φτάσει η στιγμή της ηχογράφησης. Και τελειώνουμε με τη φάση του μοντάζ της εκπομπής μας και φτάνουμε έτσι στο τελικό αποτέλεσμα. Όπως είχα πει προηγουμένως, στο κανάλι του σχολείου μας, στο YouTube υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα podcast. Εκεί θα βρείτε κάποιες podcast που έχουν δημιουργήσει, που το πάνελ αποτελείται αποκλειστικά από μαθητές, οι οποίοι συζητούν μεταξύ τους για κάποια συγκεκριμένα θέματα. Είχα αναφέρει κάποια παραδείγματα πιο πριν, θέματα εφηβείας, οικολογικά, για κάποια προγράμματα στα οποία είχαν συμμετέχει μαθητές. Και υπάρχουν και πάρα πολλά παραδείγματα από podcast,
στα οποία οι μαθητές μας λειτουργούν κάπως σαν ως δημοσιογράφοι και συνομιλούν με διάφορους παράγοντες που σχετίζονται με την κοινότητα, με την εκπαίδευση ή άλλους ειδικούς που αναφέρονται σε θέματα της έρευνας για κάποιο πρόγραμμα ή κάποιο διαγωνισμό. Ενδεικτικά μπορούμε να παρακολουθήσουμε, και θα κλείσω με αυτό, ένα 3 λεπτό βίντεο που είναι κάποια αποσπάσματα από ένα podcast που έκαναν οι μαθητές μας με την Υπουργό Παιδείας που είχε επισκεφτεί το στούντιό μας πριν από 1-2 χρόνια. Εδώ θα προσέξετε ότι το podcast αρχίζει με ένα τρέιλερ το οποίο είχαμε δημιουργήσει έτσι ώστε να το χρησιμοποιήσουμε για σκοπούς προώθησης και διαφήμισης ουσιαστικά του podcast πριν το δημοσιοποιήσουμε στην πλατφόρμα του YouTube. Θα προσέξετε επίσης την εισαγωγική μουσική στην αρχή και το κλείσιμο στο τέλος και το στήσιμο των μαθητών μας και γενικά το περιβάλλον που είχαμε σε αυτές τις εκπομπές. Οπότε, αν μπορεί ο Κώστας να με βοηθήσει με το βίντεο. Ωραία. Τόσα χρόνια μετά, ναι, είμαι πάλι εδώ. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Θα θέλαμε να σας πάρουμε κάποια χρόνια πίσω, συγκεκριμένα στα μαθητικά σας χρόνια. Πολλά δηλαδή, χρόνια πίσω. Ποια θεωρείτε ότι είναι τα πιο σοβαρά προβλήματα της εξύγχρονης εκπαίδευσης που χρειάζονται άμεση επίλυση? Αν μπορούσα να σας έχω συμβούλους μου, άνετα, στο γραφείο μου. Κυρία Μιχαηλίδου, ως πρόεδρος του Κεντρικού Μαθητικού Συμβουλίου του Γυμνασίου Αγλαντζάς, σας καλωσορίζω στο στούντιο μας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε την ευκαιρία να σας έχουμε κοντά μας. Φανταζόμαστε ότι αυτήν την περίοδο θα έχετε ένα πολύ βαρυφορτωμένο πρόγραμμα. Να σας ευχαριστήσω εγώ ιδιαίτερα για την πρόσκληση. Είναι πολύ σημαντικό το έργο που κάνετε. Εμείς ως μαθητές έχουμε μεγάλη πίεση και άγχος, ειδικότερα φέτος με την υιοθέτηση του θεσμού των τετραμήνων. Νιώθουμε ότι ο χρόνος για εμπέδωση της ύλης είναι πολύ λίγος και ως αποτέλεσμα αυτού είναι οι καθηγητές μας να αναγκάζονται να διδάσκουν την ύλη αποσπασματικά. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, είχατε ποτέ την ευκαιρία να συζητήσετε με μαθητές πάνω σε αυτό το θέμα? Ναι, όπως είπα πριν, αντιλαμβανόμενοι και την πίεση είναι αυτή και το ότι πολλές φορές η ύλη είναι τόσο πολύ που δεν επιτρέπει στο σχολείο να γίνει πιο ανθρώπινο και πιο μαθητοκεντρικό, αναγκαστήκαμε να πάρουμε τις αποφάσεις που πήραμε. Μέσα από τη συμμετοχή μας σε αυτά τα προγράμματα καταλάβαμε τα πολλά ωφέλη που αποκομίζουν οι μαθητές, καθώς και το πόσο σημαντικό είναι δράσεις σαν και αυτές να μην είναι προαιρετικές, αλλά να ενταχθούν στο πρόγραμμα των σχολείων, να είναι μάλιστα η βάση της μαθησιακής διαδικασίας. Με αυτόν τον τρόπο πιστεύουμε ότι οι μαθητές θα έχουν την ευκαιρία να εργάζονται δημιουργικά, να μαθαίνουν με βιωματικό τρόπο και να έρχονται στο σχολείο με χαρά, κάτι που δεν συμβαίνει σήμερα βέβαια. Αυτό θα ήταν κάτι που θα θέλατε να γίνει? Χαίρομαι πάρα πολύ που τα ακούω αυτά από εσάς. Είναι αυτά που είπα από την αρχή, ότι θέλουμε να κάνουμε το σχολείο πιο ελκυστικό. Πώς θα το κάνουμε πιο ελκυστικό? Αλλάζοντας τα προγράμματα, το περιεχόμενο, τη μεθοδολογία είπαμε, συνεπώς δίνοντας τέτοιες ευκαιρίες οι οποίες να μετρούν. Μιλώντας τώρα γενικότερα για την εκπαίδευση στην Κύπρο, μας προβληματίζει το γεγονός ότι βλέπουμε να εφαρμόζονται αλλαγές οι οποίες στη συνέχεια μπορεί να ακυρώνονται ή μπορεί και να μην ισχύουν τόσο πολύ. Επίσης, δεν φαίνεται να υπάρχει κάποιος μακροπρόθεσμος σχεδιασμός ή κάποιο όραμα σχετικά με το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Το δικό μας όραμα είναι να έχουμε σχολεία σύγχρονα, τα οποία να καλλιεργούν κριτικά σκεπτόμενους μαθητές, με δεξιότητες που θα τους φανούν χρήσιμες και θα τους βοηθήσουν να εξελιχθούν στη ζωή τους. Σχολεία στα οποία θα δουλεύουμε πιο δημιουργικά και θα μπορούμε να εκφέρουμε ελεύθερα την άποψή μας, σαν και αυτά στη Φινλανδία. Ένας τέλεχος του Φινλανδικού Υπουργείου Παιδείας είπε ότι κάποιος πρέπει να είναι προετοιμασμένος είτε για τη ζωή είτε για τις εξετάσεις. Διαλέγουμε το πρώτο. Συμφωνείτε ότι είναι απαραίτητο να υπάρχει κάποιο όραμα έτσι ώστε να κάνουμε βήματα στη σωστή κατεύθυνση? Αν μπορούσα να σας έχω συμβούλους μου άνετα στο γραφείο μου, γιατί αυτός ακριβώς είναι ο στόχος μου. Σας ευχαριστούμε πολύ για αυτήν τη συζήτηση και για τον χρόνο που μας αφιερώσατε. Εγώ να σας ευχαριστήσω, είσαστε εξαιρετικοί και να το δουλέψετε καλύτερα αυτό το θέμα της δημοσιογραφίας. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία στο έργο σας. Ευχαριστώ και σε εσάς κάθε καλό.
Εξαιρετική λοιπόν πρακτική και όχι απλά καλή πρακτική από το Γυμνάσιο Αγλατζιάς. Παρακολουθήσαμε τώρα και τα παιδιά που έχουν μεγάλη εμπειρία, κυρία Μολέσκη. Φαίνεται ότι έχουν πάρα πολλή εμπειρία. Είναι αλήθεια, ναι, ότι έχουν εξασκηθεί, είχαν πολλές ευκαιρίες να εξασκηθούν. Και κλείνοντας, να τονίσουμε κάτι που φαντάζομαι γνωρίζουμε όλοι, ότι το κέρδος, το τι αποκομίζουν αυτά τα παιδιά, είναι τεράστιο το κέρδος τους. Δηλαδή, όχι μόνο αντιλαμβάνονται τη σημασία της έρευνας για να δημιουργήσουν το οτιδήποτε, αλλά συμμετέχουν ενεργά και στη μαθησιακή διαδικασία, δηλαδή είναι και εκπαιδευτικό το κέρδος που έχουν. Γίνονται κριτικοί ακροατές και εφαρμόζουν στην πράξη αυτό που λέμε ενεργό πολιτότητα, που είναι και το ζητούμενο σήμερα στα σχολεία. Βλέπουμε στην πράξη λοιπόν όλα αυτά που βλέπουμε στις έρευνες από τα παιδιά αυτά και έχουν σταθερή εμπλοκή με το podcast, νομίζω αρκετά χρόνια που γίνεται στο σχολείο, έτσι δεν είναι? Τα τελευταία 6 ή και περισσότερα χρόνια, ναι. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ λοιπόν για την παρουσίαση και ένα μικρό σχόλιο, εξαιρετική επικοινωνία, τα banners, τα πίσω στο επαγγελματικό στούντιο, στο σχολείο κατά τα άλλα, μπορούμε να το κάνουμε απλά μέσα και με το λογότυπο φυσικά, καταπληκτικά. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Ας περάσουμε τώρα στην επόμενη συγγήτριά μας, η κυρία Τελιγιαννίδου Ηλιάνα από το Γυμνάσιο Σκίδρας, εκπαιδευτικός φιλόλογος. Θα μας παρουσιάσει την σειρά podcast που έχει κάνει, την Ηλιάδα Αλλιώς, αλλά ο τίτλος της παρουσίασης είναι και αυτός εφάνταστος από το δακτυλικό εξάμετρο στο ραδιοκύμα, η Ηλιάδα στην εποχή του podcast. Κυρία Τελιγιαννίδου, σας ακούμε και σας βλέπουμε. Ωραία. Καταρχάς, να ευχαριστήσω πολύ την ευτυχία για την σημερινή πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου χαρά να παρουσιάσω τη δουλειά που κάναμε με τα παιδιά. Μια δουλειά που αγαπάμε πολύ. Να κάνω λοιπόν το διαμοιρασμό. Βλέπετε εντάξει όλοι? Μισό. Δεν έχω κάνει μισό. Εγώ φταίω. Δεν έχω κάνει πρώτα αυτό. Τώρα νομίζω ότι βλέπετε. Σωστά? Ναι, αρχίζει και φαίνεται. Οκ. Λοιπόν, εγώ θα προσπαθήσω να σας παρουσιάσω την δική μας δουλειά. Προσπαθήσαμε να φέρουμε τον Όμηρο στο μικρόφωνο, να φέρουμε την Ηλιάδα στην εποχή του podcast. Θέλω να πιστεύω ότι καταφέραμε πολλά πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι το χαρήκαμε πάρα πολύ. Στο περσινό σχολικό έτος δημιουργήσαμε λοιπόν μία σειρά podcast που είχαν τον τίτλο «Την Ηλιάδα είδα αλλιώς». Στην ομάδα πέρα από εμένα ήταν η κυρία Χαρακουτόβα και μαθητές από όλα τα τμήματα της Δευτέρας τάξης του Γυμνασίου Σκίδρας. Τώρα, ποια ήταν η έμπνευση? Η έμπνευσή μας ήταν ο κύριος Παπακώστας, γνωστός ως αρχαίο storyteller. Ο κύριος Παπακώστας έχει δημιουργήσει μια σειρά podcast που παρουσιάζουν θέματα επιστήμης με έναν χιουμοριστικό τρόπο. Η προσέγγιση αυτή είναι πάρα πολύ ευχάριστη και αυτό ήταν η αφόρμηση. Ότι ωραίο θα ήταν να μπορέσω να επικοινωνήσω αυτά τα podcast στη σχολική κοινότητα. Είχα μιλήσει με τον ίδιο και είχα την σύμφωνη γνώμη του. Οπότε ο προβληματισμός μου ήταν πώς θα μπορούσα τα δικά του podcast να τα συνδέσω με το δικό μου γνωστικό αντικείμενο. Εγώ είμαι φιλόλογος. Αυτή λοιπόν ήταν η σκέψη μου. Τι μπορώ να κάνω, πώς μπορώ το υφιστάμενο υλικό να το αξιοποιήσω για να το επικοινωνήσω στη σχολική κοινότητα. Η αλήθεια είναι ότι πέρασα ένα καλοκαίρι σκεπτόμενη τι μπορώ να κάνω, πώς μπορώ να το συνδέσω. Είχα κάποιες ιδέες, οι οποίες όμως δεν συνδέονταν με το δικό μου γνωστικό αντικείμενο. Και άρχισα να απογοητεύομαι κάποια στιγμή και έλεγα μπα δεν θα βρω κάτι που να μου αρέσει ως ιδέα. Και όπως πολύ συχνά συμβαίνει στη ζωή, εκεί που δεν το περιμένεις, σου έρχεται μια ιδέα. Αυτό λοιπόν που αποφάσισα ήταν ότι δεν θα επικοινωνήσω τα podcast του κυρίου Παπακώστα στη σχολική κοινότητα, αλλά θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε podcast με το ίδιο ύφος, χιουμοριστικά. Να προσεγγίσουμε ένα γνωστικό αντικείμενο με χιουμοριστικό τρόπο. Οι πρώτες λοιπόν αποφάσεις που έπρεπε να πάρω, γιατί ήταν στην αρχή δική μου ιδέα, ήταν ποιο θα είναι το γνωστικό αντικείμενο. Η επιλογή της Ηλιάδας ήταν μονόδρομος στη δική μου σκέψη. Και αυτό γιατί όσοι από τους συναδέλφους με ακούνε,
και έχουν κάνει Ηλιάδα, ξέρουν ότι τα παιδιά δυσκολεύονται πάρα πολύ με την Ηλιάδα. Η μετάφραση τους δυσκολεύει πάρα πολύ. Τις περισσότερες φορές πρέπει να μεταφράσουμε τη μετάφραση. Υπήρχε όμως ένα πρόβλημα στο συγκεκριμένο σχολικό έτος πέρσι. Εγώ δεν δίδασκα Ηλιάδα. Είχα όμως την τύχη να έχω στο σχολείο μία συνάδελφο, η οποία ήταν εξαιρετική και δίδασκε την Ηλιάδα, την κυρία Κουτόβα. Και της είχα πει λοιπόν τη σκέψη μου και δέχτηκε με πολύ χαρά να συνεργαστούμε στο project του podcast. Η ομάδα τώρα με την οποία συζητήσαμε και καταλήξαμε τελικά στην Ηλιάδα και την επιλογή του γνωστικού αντικειμένου. Την προηγούμενη σχολική χρονιά είχαμε κάνει με τα παιδιά αυτά ένα επιτραπέζιο παιχνίδι με θέμα την τέχνη. Είχαμε δουλέψει πάρα πολύ ωραία. Παιδιά διαφορετικών ικανοτήτων που δούλεψαν όλα όμως από το δικό τους μετερίζει και συνεργαστήκαμε πάρα πολύ ωραία. Και μάλιστα όταν είχε ξεκινήσει η χρονιά, με πλησιάζαν και με ρωτούσαν, κυρία, τι θα κάνουμε φέτος, τι σκεφτήκατε. Τα παιδάκια αυτά πλέον ήταν Δευτέρα Γυμνασίου, οπότε η Ηλιάδα θα τέριαζε γάντι, θα διδάσκονταν Ηλιάδα. Όταν μαζευτήκαμε όλοι μαζί και συζητήσαμε και τους είπα ότι αυτό που σκέφτομαι να κάνω podcast, πολλά παιδάκια δεν ξέραν τι είναι το podcast. Τους εξήγησα τι είναι το podcast και ότι καλό θα ήταν να διαλέξουμε ένα γνωστικό αντικείμενο, κάτι που τους δυσκολεύει. Εκεί είδα λοιπόν πως αυτό που σκέφτηκα εξ αρχής, το να κάνουμε την Ηλιάδα, ήταν και η απόφαση των παιδιών. Τα παιδιά είπαν κατευθείαν, κυρία, την Ηλιάδα δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Οπότε είχαμε κλείσει στο ποιο είναι το γνωστικό αντικείμενο, πώς θα συνεργαστούμε, ποια θα είναι τα μέλη της ομάδας. Αρχικά έπρεπε να κάνω μια προσωπική εγώ προετοιμασία, γιατί όπως οι περισσότεροι φαντάζομαι από εσάς που παρακολουθείτε το σεμινάριο, ήμουν άσχετη. Δεν ήξερα τι πρέπει να κάνω, πώς να λειτουργήσω, ποια τα βήματα που θα ακολουθήσω. Σε αυτό με βοήθησε πολύ η πλατφόρμα του European School Radio, γιατί μέσα υπήρχε εκπαιδευτικό υλικό το οποίο παρακολούθησα. Εκπαιδευτικό υλικό που μιλούσε για ήχο, για προγράμματα επεξεργασίας, για μικρόφωνο, τι μπορώ να προσέξω και κυρίως, και αυτό το κράτησα ως βίβλο να σας πω, ποια είναι τα ποιοτικά χαρακτηριστικά ενός podcast, δηλαδή ποια στοιχεία θα έπρεπε να έχει η δουλειά μας έτσι ώστε να χαρακτηριστεί καλή. Έπρεπε λοιπόν να περάσω και να δω hardware, software και χώρο. Έχοντας κάνει μια μικρή έρευνα στο διαδίκτυο, βρήκα ένα μικρόφωνο το οποίο είχε αρκετά καλές δυνατότητες και κόστιζε 30 ευρώ. Μίλησα με τη διεύθυνση του σχολείου και τους είπα, έχουμε τη δυνατότητα να αγοράσουμε το μικρόφωνο. Δέχτηκαν με χαρά. Οπότε, όσον αφορά τον εξοπλισμό, είχα ένα τσεκ στη λίστα μου, μικρόφωνο έχουμε. Το πρόγραμμα που θα κάναμε την επεξεργασία του ήχου ήταν το Audacity. Ένα δωρεάν λογισμικό που και να μην υπήρχε, μπορείς να το εγκαταστήσεις εύκολα. Και ο χώρος, δυστυχώς και μπορώ να πω ότι ζήλεψα, δεν είχαμε κανένα εμείς στούντιο επαγγελματικό, ήταν η βιβλιοθήκη του σχολείου μας. Μέσα στις οδηγίες του European School έλεγαν ότι καλά είναι να κάνετε αν υπάρχει βιβλιοθήκη, γιατί τα βιβλία γύρω-γύρω μειώνουν την ακουστική, τον αντίλαλο. Βιβλιοθήκη υπήρχε στο σχολείο, οπότε από την άποψη των απαραίτητων στοιχείων για να κάνουμε το podcast, είχα κάνει check στη λίστα μου το τι πρέπει να έχουμε. Έπρεπε όμως να προετοιμάσω και λίγο το πρακτικό ζήτημα. Δημιούργησα στην κλάση ένα μάθημα με τον τίτλο του προγράμματος που είχαμε. Την κλάση τη χρησιμοποιώ πολύ και μου αρέσει γιατί όταν στέλνεις ένα μήνυμα στους μαθητές, έχεις τη δυνατότητα να ειδοποιούνται μέσω email. Οπότε όταν ήθελα κάτι άμεσα να τους ενημερώσω, να πρέπει να μου απαντήσουν, με ένα μήνυμα μέσω της κλάσης, τα παιδιά ενημερώνονταν άμεσα και μου απαντούσαν. Δημιούργησα επίσης και ένα Padlet, στο οποίο θα γινόταν η βασική ανάρτηση του υλικού και η δουλειά την οποία θα κάναμε. Το Padlet είναι εργαλείο που χρησιμοποιώ πολλά χρόνια και μου αρέσει γιατί είναι εύκολο. Εύκολο δηλαδή τα παιδιά μπορούν να ανεβάσουν υλικό. Ένα εργαλείο στο οποίο μπορείς να ανεβάσεις πέρα από κείμενο, εικόνες, βίντεο, ήχο. Ένα εργαλείο στο οποίο οι μαθητές μπορούν να κάνουν τις δικές τους αναρτήσεις, να σχολιάζουν αναρτήσεις άλλων, να κάνουν προτάσεις. Και για μένα έχει ακόμη ένα εύκολο χαρακτηριστικό ότι μπορείς πολύ άνετα να κατεβάσεις το υλικό το οποίο έχουν αναρτήσει οι μαθητές, χωρίς να μπαίνεις στη διαδικασία, να ψάχνεις τα παιδιά, να σε ψάχνουν τα παιδιά και να ανταλλάσσεις στοιχάκια για να πάρεις το υλικό. Αφού λοιπόν έστησα και τα δύο μαθήματα, έπρεπε να πάμε στην υλοποίηση. Μαζευόμασταν λοιπόν με την ομάδα και συζητούσαμε ποιο θα είναι το θεματικό κέντρο της σκηνής που θέλουμε να παρουσιάσουμε. Η σκέψη μας ήταν ότι δεν θέλαμε και δεν μπορούσαμε να παρουσιάσουμε όλες τις ραψοδίες του έπους. Πέρα από αυτό,
το ίδιο το έπος έχει εγγενείς δυσκολίες λόγω της θεματολογίας. Δεν ήταν πολύ εύκολο, δηλαδή ένα περιεχόμενο που είναι σοβαρό, που είναι δύσκολο, έτσι, ένας πόλεμος, να προσεγγιστεί με χιουμοριστικό τρόπο. Αυτό ήταν μια μεγάλη δυσκολία. Οπότε καταλήγαμε στο ποιο θα είναι το θεματικό κέντρο της σκηνής. Στο συγκεκριμένο σημείο, λοιπόν, συζητούσαμε, πέφτανε ιδέες, τα παιδιά τι θεωρούν ότι πώς θα τους άρεσε να ξεκινήσουμε, πώς να συνεχίσουμε και πώς να κλείσουμε. Και καταλήγαμε ποιο είναι το θεματικό κέντρο. Αφού λοιπόν επιλέγαμε το θεματικό κέντρο, η κυρία Κουτόβα έχτιζε έναν βασικό κορμό του επεισοδίου. Η αρχική μας σκέψη είναι τα παιδιά εξ αρχής, να μην υπάρχει καμία παρέμβαση από εμάς και τα παιδιά εξ αρχής να γράψουν τη σκηνή μετά το θεματικό κέντρο. Αυτό όμως αποδείχθηκε πάρα πολύ δύσκολο για τα παιδιά, γιατί σας είπα, τους δυσκολεύει η μετάφραση και χανόντουσαν λίγο, δηλαδή καταλήγαμε σε σκηνές που θα ήταν είτε πάρα πολύ μεγάλες, είτε πάρα πολύ μικρές. Οπότε αποφασίσαμε να το δουλέψουμε λίγο σαν δημιουργική γραφή. Οπότε έχτιζε την σκηνή η κυρία Κουτόβα, την ανεβάζαμε στο Padlet και εκεί γινόταν η επεξεργασία από τα παιδιά. Τα παιδιά λοιπόν γράφαν, τροποποιούσαν, αλλάζαν, προτείναν, έλεγαν τι τους άρεσε, τι δεν τους άρεσε, τι να προσθέσουμε, τι να αφαιρέσουμε. Αυτό λοιπόν γινόταν μέχρι να φτάσουμε σε ένα σημείο που η σκηνή, έτσι πως είχε πλέον δημιουργηθεί, ικανοποιούσε την ομάδα. Αφού λοιπόν η ομάδα ήταν ικανοποιημένη, ερχόταν η ώρα για να κάνουμε casting. Γνωρίζοντας τα παιδιά και τους χαρακτήρες τους, σκεφτόμουν κάθε φορά ποιος θα ήταν ιδανικός να διαβάζει το ρόλο. Επέλεγα λοιπόν τα παιδιά που είχα στο μυαλό μου, τους μοίραζα τους ρόλους, τους έδινα μια εβδομάδα περιθώριο να προετοιμαστούν και να διαβάσουν τους ρόλους, αφού πρώτα έκανα μια ανάγνωση εγώ για να καταλάβουν το ύφος και το πώς θα πρέπει να διαβάζουν. Και μια εβδομάδα μετά μαζευόμασταν όλοι μαζί για να επιλέξουμε ποιος θα διαβάσει καλύτερα. Η αλήθεια είναι ότι τα παιδιά ήταν εξαιρετικά σε αυτή τη διαδικασία και είχαν ως βασικό του στόχο το να βγει καλή η σκηνή. Δηλαδή δεν ψήφιζαν τον κολλητό τους ότι διάβασε καλύτερα, ψήφιζαν αυτό που πραγματικά είχε διαβάσει καλύτερα. Αφού λοιπόν ολοκληρωνόταν και το casting και είχαμε έτοιμους τους ηθοποιούς, περνούσαμε στην ηχογράφηση. Παρασκευή μεσημέρι, στο σχόλασμα, φεύγαν όλοι, μαζευόμασταν για να κάνουμε την ηχογράφηση. Περιττό να σας πω ότι γελάσαμε απίστευτα. Απίστευτα γελάσαμε. Είχα πάντοτε κάποιο μαθητή, τουλάχιστον έναν, ο οποίος τραβούσε φωτογραφίες και βίντεο από την ηχογράφηση. Εδώ να σας πω ένα λάθος που έκανα εγώ στο πρώτο επεισόδιο και σας προτείνω να μην το κάνετε κι εσείς. Είχα στο μυαλό μου, λαθεμένα βέβαια, ότι θα πρέπει να γράψω τη σκηνή μια και έξω. Οπότε με το που γινόταν το λάθος, πάμε πάλι τη σκηνή από την αρχή. Γινόταν λάθος, πάμε πάλι τη σκηνή από την αρχή. Αυτό ήταν λάθος μου. Και δεν το εφάρμοσα στα επόμενα επεισόδια, γιατί δεν υπήρχε λόγος. Αυτό λοιπόν που έκανα από τα επόμενα επεισόδια και μετά. Μόλις γινόταν λάθος, έκοβα την ηχογράφηση και ξεκινούσαμε ξανά ηχογράφηση από το σημείο που είχε γίνει το λάθος. Όταν τελείωνε λοιπόν η ηχογράφηση και είχαμε έτοιμο το υλικό του επεισοδίου, έπρεπε να περάσουμε στην επεξεργασία. Είχα κάνει ένα workshop στα παιδιά παρουσιάζοντας το Audacity και τις λειτουργίες του. Τα παιδιά είχαν ενθουσιαστεί με το Audacity και κυρίως είχαν ενθουσιαστεί με το να κάνουν επεξεργασία στα ηχητικά. Δηλαδή τα τραγούδια που επιλέξαμε να βάλουμε μέσα στο podcast, τις σκηνές από σειρές που αγαπούσαν ή ταινίες κλασικές με ατάκες που έχουν μείνει στη μνήμη όλων. Γινόταν λοιπόν και η επεξεργασία των ηχητικών που είχαμε επιλέξει και γινόταν μετά και η επεξεργασία όλου του ηχητικού αποσπάσματος του επεισοδίου για να στηθεί με μια σειρά την οποία σας είπα. Να θυμίσω λίγο κάτι που σας είπα νωρίτερα. Τα ποιοτικά χαρακτηριστικά που είχα διαβάσει στο European School Radio ήταν ο μπούσουλάς μου. Δηλαδή το τι θα πρέπει να έχει ένα επεισόδιο για να χαρακτηριστεί ως ποιοτικό. Γι' αυτό και ακολούθησα συγκεκριμένη δομή. Καταρχάς, είχαμε δημιουργήσει με τα παιδιά με τεχνητή νοημοσύνη banners, αφίσες. Δημιουργήσαμε μία αφίσα που θα ήταν η κεντρική, που θα ήταν η κεντρική στο podcast και δημιουργήσαμε και αφίσες οι οποίες θα έμπαιναν ως banner για τα podcast τα οποία δημιουργήσαμε. Θέλαμε οι αφίσες αυτές να είναι ελαφρώς χιουμοριστικές, να είναι στο ίδιο ύφος, αλλά να μην είναι ακριβώς οι ίδιες.
Έπρεπε λοιπόν να έχουμε έτοιμες τις αφήσεις και έπρεπε να έχουμε βρει σποτάκι έναρξης, γιατί όπως είπαν και οι προηγούμενοι ομιλητές, θα πρέπει να υπάρχει ένα σποτάκι το οποίο θα χαρακτηρίζει το podcast. Δηλαδή θα το ακούει άλλος και θα λέει «Α, αυτό είναι podcast από αυτή τη δουλειά». Είχαμε βρει αρκετά σποτάκια τα οποία ήταν ευχάριστα και είχαν επιλέξει τα παιδιά αυτό που τους άρεσε περισσότερο απ' όλα. Στη δομή λοιπόν, όπως σας λέω, των επεισοδίων είναι να ξεκινάει το σποτ της έναρξης, πάνω στο σποτ της έναρξης ακουγόταν ο τίτλος του podcast που είχαμε δημιουργήσει, μετά ο τίτλος του συγκεκριμένου επεισοδίου, μετά το επεισόδιο και στο τέλος εγώ έλεγα ποια παιδιά ακούστηκαν στο επεισόδιο και κλείναμε με το σποτ της λήξης. Αυτή είναι η δομή που ακολουθήσαμε. Και θέλω τώρα λίγο να σας βάλω να ακούσετε από το πρώτο, για να μην είναι έτσι μονάχα θεωρητικό το πλαίσιο, από το πρώτο επεισόδιο πώς ξεκινάει το δικό μας podcast. Την Ηλιάδα είδα αλλιώς. Μια προσέγγιση της Ηλιάδας με σκοπτική διάθεση από το Γυμνάσιο Σκύβρης. Επεισόδιο 1. Και κάπως έτσι ξεκίνησαν όλα. Μούσα μου! Μούσα μου! Μούσα! Μούσα! Πού βόσκεις βρε! Δεν ακούς που σε φωνάζω! Ξελαριγκιάστηκα! Πόρε φίλε, τι φωνές είναι αυτές? Γιατί χάλασε τον κόσμο? Και με τι έγινε να με φωνάζεις? Εμένα είμαι όμως ατιμημένη. Μούσα μου, βάλε καφέ να στα πω. Α, τώρα άρχισες τις γλύκες. Τέλος πάντων, έχει χάρη που είμαι καλή και δεν κρατάω κακία. Βάζω καφέ και έρχομαι. Αυτό ήταν λοιπόν η έναρξη από το πρώτο επεισόδιο και ελπίζω να παρακολουθήσετε αυτό που σας είπα. Το σποτάκι που ήταν το χαρακτηριστικό για το δικό μας podcast. Πάνω στο σποτάκι αυτό ήταν το σπικάζ με το τίτλο του podcast, ο τίτλος του επεισοδίου, το επεισόδιο με τα ηχητικά από ταινίες, τραγούδια, σειρές και στο κλείσιμο εγώ έλεγα ποια παιδιά ήταν αυτά που ακούστηκαν στο επεισόδιο και κλείναμε πάντα με το εναρκτήριο σποτάκι. Τώρα, πώς αξιοποιήθηκαν τα podcast που κάναμε μέσα στην τάξη? Όταν ολοκλήρωναν την αντίστοιχη σκηνή που είχαμε δουλέψει σε podcast, η κυρία Κουτόβα με τα παιδιά έκανε επανάληψη με το podcast και τους ήταν πολύ ευχάριστη η επανάληψη με τον τρόπο αυτό. Συζητούσανε και κάνανε σύγκριση ανάμεσα στο τότε και στο τώρα, στην εποχή εκείνη και στη σύγχρονη εποχή και οδηγούνταν σε συμπεράσματα. Στο τέλος της χρονιάς αξιοποιήθηκε το υλικό, τα 5 επεισόδια, για να κάνουν ανασκόπηση του περιεχομένου της Ηλιάδας. Αυτό που διαπιστώσαμε όταν ολοκληρώσαμε τη δουλειά ήταν ότι τα παιδιά μέσα σε αυτό το περιβάλλον, το συνεργατικό, αξιοποίησαν και δικές τους γνώσεις, κέρδισαν γνώσεις, αξιοποίησαν τις κλίσεις τους, τα ταλέντα τους. Ήταν πάρα πολύ ενθουσιασμένα με τη δουλειά την οποία έκαναν. Δούλεψαν πολύ καλά μεταξύ τους και πραγματικά ο ένας στήριξε και βοήθησε τον άλλο. Ήταν ποικίλες οι δεξιότητες που ανέπτυξαν σε κάθε επίπεδο, σε κάθε επίπεδο. Αλλά αυτό που με εντυπωσίασε κυρίως, θα έλεγα, ήταν ότι αισθάνθηκαν υπεύθυνοι, όχι μόνο για την προσωπική τους μάθηση, αλλά και για τη μάθηση όλων των μελών της ομάδας. Και όταν λέω των μελών της ομάδας, δεν το περιορίζω μονάχα στην ομάδα που δημιούργησε τα podcast, αλλά όλης της Δευτέρας τάξης και κατ' επέκταση και όλων των ανθρώπων που θα ακούγαν τα podcast. Τα παιδιά με πολύ ενθουσιασμό σκεφτόντουσαν ότι τη δουλειά τους θα την ακούσουν και άλλα παιδιά, θα την ακούσουν και άλλα σχολεία και θέλαν να είναι ποιοτική η δουλειά την οποία κάναμε. Εγώ λοιπόν το συμπέρασμα που έχω και η πρότασή μου, πρέπει να σας πω ότι περάσαμε τέλεια και τα παιδιά και εμείς. Δεν θέλω να φοβηθείτε να εμπλακείτε στη δημιουργία. Δεν είναι δύσκολα τα πράγματα. Γιατί σκέφτομαι τον εαυτό μου πριν ξεκινήσω το podcast, όταν αποφάσισα ότι καλά θα ήταν να κάνουμε μια τέτοια δουλειά. Είχα άγχος, είχα φόβο, έλεγα πολλά πράγματα χρειάζονται, πώς θα τα καταφέρουμε. Δεν είναι τόσο δύσκολα τα πράγματα. Για μένα αυτό που χρειάζεται είναι όρεξη και μεράκι. Αυτά είναι τα 2 βασικά συστατικά. Μη φοβηθείτε το podcast. Μη φοβηθείτε το ότι είναι κάτι δύσκολο και δεν μπορείς να το κάνεις. Από εκεί και πέρα, να είστε σίγουροι πως η ομάδα του European School Radio θα σας στηρίξει. Εγώ, σε οποιοδήποτε πρόβλημα είχα, τεχνικό ή απορία,
επικοινωνούσα με το European και η απάντηση τους ήταν άμεση. Υπήρξαν στιγμές που έλεγα θα πούν οι άνθρωποι που με αυτήν έχουμε να κάνουμε πάλι, αλλά πραγματικά ήταν ευγενέστατοι και με πολύ χαρά απάντησαν σε όλες τις ερωτήσεις μου και με βοήθησαν σε ό,τι πρόβλημα και αν είχα. Μη φοβηθείτε λοιπόν να εμπλακείτε με τη δημιουργία podcast. Θα το χαρείτε και εσείς και τα παιδιά πάρα πολύ. Εγώ λοιπόν τελείωσα. Έχω να σας ευχηθώ καλές γιορτές με υγεία και πολλά χαμόγελα. Σας ευχαριστώ πολύ. Απολαυστική παρουσίαση, κυρία Τελιγιαννίδου. Και χριστουγεννιάτικη δεν μπορείτε να πείτε, σας έβαλα έτσι στο mood. Τα παιδιά που είναι τώρα αυτά που έκαναν podcast? Τρίτη γυμνασίου και μου κάναν παράπονα φέτος, γιατί έλεγαν φέτος δεν τους πήρα να κάνουμε άλλο πρόγραμμα και μου κάναν παράπονα. Τους είπα ότι δεν γίνεται όμως, γιατί πρώτη γυμνασίου δουλέψαμε το επιτραπέζιο παιχνίδι, Δευτέρα τα podcast, κάναν παράπονα κι άλλοι να δουλέψω και με άλλη ομάδα. Αλλά είναι πραγματικά πολύ περήφανοι για τη δουλειά. Δηλαδή, ακούγανε και αυτό το σχολείο, κυρία, τέλειο, πόρε, τι φοβερή δουλειά κάναμε. Και πραγματικά, απλώς για μένα, αυτό που θέλω να τονίσω στους συναδέλφους, γιατί και εγώ βρέθηκα ευτυχία στο να παρακολουθώ επιμορφώσεις, να ψάχνουμε και να λέω, καλό είναι να κάνω, αλλά το φοβόμουν. Υπήρχε καμιά τριετία το σκεφτόμουν να κάνω podcast και έλεγα, δεν είναι τόσο δύσκολο όσο ίσως φαντάζεστε. Εγώ σας είπα, με ένα μικρόφωνο που κόστιζε 30 ευρώ, στη βιβλιοθήκη του σχολείου μας, με όρεξη και πολύ μεράκι, δουλέψαμε. Οπότε μην το φοβηθείτε. Ούτως ή άλλως, το European είναι δίπλα σας σε ό,τι και να χρειαστείτε. Αυτά από εμένα. Σας ευχαριστώ. Γράψανε καλά στην Ηλιάδα, στο πραγματικά και πάρα πολύ. Κοιτάξτε, τα επεισόδια ήταν χιουμοριστικά. Με εξαίρεση το τελευταίο επεισόδιο που πραγματευόμασταν το θάνατο του Έκτορα, που εκεί έχω γράψει στην αφίσα ότι δεν είναι χιουμοριστικό. Παρ' όλα αυτά προσπαθήσαμε να είναι διαφορετική προσέγγιση. Εκεί δηλαδή το κάναμε έκτακτο δελτίο ειδήσεων, έτσι, ζωντανή σύνδεση με το 3 Channel, έτσι, σύνδεση με την πόλη, να πάρουμε τον παλμό και τον οδυρμό κλπ. Και ένας μαθητής έλεγε: εγώ το τελευταίο ήθελα να μας βάλουν στις εξετάσεις και δεν μας έβαλαν το τελευταίο. Εκεί έπρεπε να μιλήσουμε για το θάνατο. Γράψαν πολύ καλά, τους βοήθησε. Τους βοήθησε πραγματικά. Για μένα το πιο σημαντικό ήταν το εξής. Τους έχει μείνει το περιεχόμενο. Τι έλεγε πλέον αυτή η Ηλιάδα. Και όχι όπως κάτι που είχα ακούσει πριν χρόνια σε ένα διαγώνισμα, και θα κλείσω με αυτό. Έχω γράψει στον τίτλο «Διαγώνισμα στην αρχαία ελληνική γραμματεία από μετάφραση». Και ένας μαθητής μου είπε: τι μετάφραση, κύριε, αυτό είναι πιο δύσκολο από τα αρχαία. Γι' αυτό σας λέω. Το ευχαριστήθηκαν και περάσαν καλά. Και εμείς ευχαριστηθήκαμε την παρουσίαση και το καλό με την κοινότητα του European School Radio είναι ότι μπορούν οι συνάδελφοι να βρουν τους άλλους συναδέλφους που έχουν κάνει σειρές podcast και μπορούν να ρωτήσουν και να υπάρχει μια αλληλεπίδραση και πιθανόν μια συνεργασία. Αυτό το υποστηρίζουμε. Μία τάξη να ενωθεί με την άλλη τάξη και να κάνουν κάτι μαζί. Αυτό είναι κάτι που σκέφτομαι να κάνουμε μελλοντικά. Να κάνουμε κάτι συνεργατικό. Ναι. Και μάλιστα το σκεφτόμουν σε επίπεδο γυμνασίου λυκείου. Οι μικροί να δείξουν στους μεγάλους, οι μεγάλοι να βοηθήσουν τους μικρούς. Λοιπόν, κλείνω. Περνάμε λοιπόν στην επόμενη εισήγηση και είναι ο κύριος Σπυράκης Γιάννης μαζί μας για να μας μιλήσει για την ηχητική τέχνη. Πώς μπορούμε να ενώσουμε το λόγο με τον ήχο, τη μουσική και να βγάλουμε ένα αποτέλεσμα καταπληκτικό, να έχουμε κλείσει τα μάτια και να ακούμε ένα φοβερό έργο. Καλησπέρα και από μένα. Με ακούτε, εντάξει? Ωραία. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Γιάννης Σπυράκης, είμαι εκπαιδευτικός, είμαι καθηγητής μουσικής στο Μουσικό Σχολείο Τρικάλων. Μία εισήγηση λοιπόν για την ηχητική τέχνη στην εκπαίδευση, είτε στην πρωτοβάθμια είτε στη δευτεροβάθμια. Εντάξει, διαφορετικές βέβαια ηλικιακές ομάδες, μικρότερα τα παιδιά στο δημοτικό, μεγαλύτερα τα παιδιά στο γυμνάσιο, αλλά τέλος πάντων δουλεύει καλά και στις δύο βαθμίδες. Να κάνω λοιπόν ένα διαμοιρασμό της οθόνης μου. Βλέπουμε την παρουσίαση. Πολύ ωραία.
Ο όρος ηχητική τέχνη, λοιπόν, περιλαμβάνει τις τέχνες και τις τεχνικές που χρησιμοποιούμε για την οργάνωση των ηχητικών γεγονότων στο χρόνο. Και μορφές ηχητικής τέχνης αποτελούν η ηλεκτροακουστική μουσική, το ηχοτοπίο, η ραδιοφωνική τέχνη, το θέατρο στο ραδιόφωνο, η ακουσματική μουσική και άλλες μορφές. Εδώ θα ήθελα να ακούσουμε κάτι. Για παράδειγμα, ένα τέτοιο, μία ηχογράφηση που κάναμε με έναν συνάδελφο που παίζει πιάνο και με το ρόλο του ηλεκτρονικού υπολογιστή ως το επιπλέον μουσικό όργανο. Το αποτέλεσμα είναι κάπως έτσι. Το σταματάω. Αξίζει εδώ πέρα να αναφερθεί στο presenting. Ωραία. Αξίζει εδώ πέρα να αναφερθεί ότι η ηχογράφηση του πιάνου και η επεξεργασία του από τον ηλεκτρονικό υπολογιστή έγινε σε πραγματικό χρόνο. Δηλαδή, όταν ο συνάδελφος, ο κύριος Γιώργος Παπάς, έπαιζε πιάνο, ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής επεξεργαζόταν τον ήχο και τον εμφάνιζε με διαφορετική μορφή. Πάντα όμως αυτή η ήχη εδώ πέρα είναι η ήχη του πιάνου. Η ηχητική τέχνη περιλαμβάνει και άλλες μορφές, όπως για παράδειγμα το θέατρο στο ραδιόφωνο. Και εδώ μπορούμε η αφήγηση μαζί με τη μουσική. Εδώ πέρα μπορούμε να ακούσουμε ένα άλλο δημιούργημά μας. Γεια σε όλους. Είμαστε η ραδιοφωνική ομάδα του Μουσικού Σχολείου Τρικάλου. Μαζί σας μοιραζόμαστε τις εμπειρίες και τα βιώματά μας. Θα είσαι ακρόαση. Hello everybody, we are the Music School of Trikala's radio team and we will be sharing our thoughts and experience. Thanks for listening. Μπορώ να γίνω ευτυχισμένος με τα πιο απλά πράγματα και με τα πιο μικρά και με τα καθημερινότερα των καθημερινών. Μου φτάνει που οι εβδομάδες έχουν Κυριακές. Ωραία. Ας σταματήσω και αυτό. Είναι φανερό εδώ πέρα πάλι ότι... Μισό λεπτό λίγο. Ναι, είναι φανερό εδώ πέρα λοιπόν ότι η μία μαθήτρια, δύο μαθήτριες συμμετέχουν. Η μία μαθήτρια παίζει μουσικό όργανο
σε ηλεκτρονικό υπολογιστή, ενώ η άλλη μαθήτρια διαβάζει ένα λογοτεχνικό κείμενο. Επίσης, ήθελα να συμπληρώσω το ραδιοφωνικό θέατρο. Είναι άλλη μια μορφή. Ας ακούσουμε και αυτό. Όπου εδώ ουσιαστικά αυτό το πράγμα που κάναμε είναι κάποιοι μαθητές να παίξουν ένα σκετσάκι στην αγγλική γλώσσα, ενώ με ένα καταγραφικό εδώ έγινε ηχογράφηση σε μία καφετέρια, διότι ο διάλογος διαδραματίζεται σε μία καφετέρια. Για να τα ακούσουμε και αυτό. Fancy pool party for everyone. Saturday 16th at 9:30 p.m. at St. George Athletic Park. Party includes food, drink, and music. Hey guys, look what you found. It's a great opportunity to have fun on Saturday. What is it about? It's about a pool party in St. George Athletic Park. It will be great. Oh, guys, what are you talking about? I have never heard anything from you in my family. We're talking about the amazing athletic park we have here. There are so many things to do here. And the pool party is going to take place. Like what? Please tell me something else. It's a big park where you can walk or run in the same path. There's also the option to play sports. Ωραία. Το σταματώ και αυτό. Some of them are the basketball court. There's also the football court. Το σταμάτησα και αυτό. Και εδώ είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι ουσιαστικά το ρόλο του ηχοτοπίου ή το ρόλο, αν θέλετε, της σκηνής, τον παίζουν οι ήχοι ανάλογα με τον τρόπο που θα τοποθετηθούν, που θα τους τοποθετήσουμε στο χώρο. Υπάρχουν λοιπόν ήχοι οι οποίοι θα κυριαρχήσουν, ήχοι οι οποίοι βρίσκονται στο προσκήνιο, υπάρχουν ήχοι οι οποίοι δεν κυριαρχούν, είναι ήχοι παρασκηνίου. Η καφετιέρα, για παράδειγμα, την ώρα που ετοιμάζει τον καφέ, ανήκει σε ένα χώρο στο παρασκήνιο, σε ήχους παρασκηνίου, και όμως παρόλα αυτά δημιουργεί την αίσθηση ότι βρισκόμαστε, αυτή η μίξη των ήχων, της αφήγησης, η οποία έγινε μέσα στο στούντιο του σχολείου, αλλά και των ήχων από την καφετέρια, δημιουργεί την αίσθηση ότι τα παιδιά μιλούν και κάνουν το διάλογό τους μέσα σε μια καφετέρια. Πώς μπορούμε να πραγματοποιήσουμε τέτοιου είδους δουλειές? Ανάλογα, με προγράμματα φυσικά, είτε με ελεύθερο λογισμικό. Εδώ εμείς δουλεύουμε με ένα επαγγελματικό πρόγραμμα, το οποίο είναι το live. Για να κάνω λίγο πάλι διαμοιρασμό. Βλέπουμε το live, εντάξει? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, για να προσπαθήσουμε εδώ πέρα να ακούσουμε κάποιους ήχους. Να βάλω για παράδειγμα κάποια έγχορδα. Ας ελπίζουμε ότι αυτό εδώ πέρα ότι ακούγεται. Το βάζω εδώ και θα προσπαθήσω να φτιάξω κάτι, να γράψω, να βάλω κάποιες νότες έτσι τυχαία και ας το ακούσουμε αυτό εδώ.
Πολύ ωραία. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε και όσο ακούγεται μέσω της απευθείας μετάδοσης, ότι ο χώρος μπορούμε να κανονίσουμε, δηλαδή τι θα ακούγεται πολύ μπροστά σε εμάς ή πιο μακριά από εμάς ή δεξιά μας είτε αριστερά μας. Μπορούμε να το κάνουμε με μια ειδική ρύθμιση που έχουν όλα τα προγράμματα, που λέγεται pan effect. Εδώ δηλαδή θα ακουστεί όλο από το αριστερό ηχείο ή από το αριστερό ακουστικό. Εδώ θα ακουστεί από τη δεξιά μεριά, από το δεξί μας αυτή, ή από το δεξιό ηχείο ή από το δεξιό ακουστικό. Εδώ ακούγεται κάπου στην μέση. Είναι πολύ φανερό ότι όταν μετακινώ αυτό εδώ πέρα, αυτή την παράμετρο, δεξιά-αριστερά, αλλάζει η τοποθέτηση του ήχου και άρα αυτό το πράγμα που ουσιαστικά πετυχαίνουμε εδώ είναι να έχουμε σιγά-σιγά την κίνηση ή διαφορετικά τη σκηνική παρουσία. Ένας άλλος τρόπος για να έχουμε το κοντά και το μακριά είναι με το reverb, δηλαδή με την αντίχηση. Για να δούμε και κάτι εδώ. Έτσι λοιπόν, αυτός ο ήχος όταν είναι στεγνός, δηλαδή χωρίς εφέ, ακούγεται κάπως έτσι. Για να το μετακινήσω και ό,τι ακουστεί. Εγώ το ακούω στο δικό μου υπολογιστή, δεν ξέρω και αν ακούγεται στην απευθείας μετάδοση. Παίζει τώρα από δεξιά, το βλέπετε κιόλας όμως και στην οθόνη σας, ότι το δεξί κανάλι είναι πιο δυνατό. Με τον ίδιο τρόπο τώρα ακούγεται αριστερά. Και εδώ σιγά σιγά θα αρχίσει να απομακρύνεται ο ήχος. Νομίζω ακούστηκε και αυτό, ο ήχος πήγε πιο μακριά, πιο πίσω δηλαδή, και αυτό είναι ο τρόπος ουσιαστικά που μπορούμε να δημιουργήσουμε τη σκηνική παρουσία, ένας από τους τρόπους στο θέατρο, στο ραδιοφωνικό θέατρο. Όταν κάνουμε live μεταδόσεις, υπάρχουν και άλλοι τρόποι και οι τρόποι αυτοί είναι με τα πολλαπλά ηχεία. Για παράδειγμα, εδώ έχω μία κάρτα ήχου που η οποία έχει 1, 2, 3, 4 εξόδους. Αυτό το πράγμα σημαίνει πρακτικά ότι μπορώ να έχω 4 διακριτά ηχεία, τα οποία θα τα απλώσω στο χώρο και φανταστείτε εδώ πέρα τώρα το ηχητικό παιχνίδι το οποίο δημιουργείται. Ένας ηθοποιός, για παράδειγμα, μπορεί να ακουστεί από πίσω, ένας άλλος ηθοποιός μπορεί να ακουστεί μπροστά, ένα όργανο μπορεί να ακουστεί δεξιά, ένα άλλο όργανο μπορεί να ακουστεί αριστερά. Σιγά σιγά και οι διάφορες ηλεκτρονικές πλατφόρμες και το YouTube αλλά και το Vimeo υιοθετούν αυτόν τον τρόπο μετάδοσης με περισσότερα ηχεία και έτσι ώστε να είναι αισθητή η καταγραφή του χώρου, η σκηνική παρουσία ή διαφορετικά το θέατρο, αν τυχόν θέλουμε να παίξουμε θέατρο, ή η ηχοσκηνοθεσία. Όλα αυτά είναι σχετικά. Η ηχητική τέχνη, λοιπόν, αυτά τα πράγματα τα περιλαμβάνει. Και οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές ουσιαστικά βοηθούν σε αυτό το πράγμα πάρα πολύ. Η ηχητική παλέτα πλέον έχει μεγαλώσει, αλλά και ο τρόπος που αντιλαμβανόμαστε το χώρο, την μουσική, όλα αυτά με την τεχνολογία,
με τη μουσική τεχνολογία είναι πλέον εφικτά. Κάπου εδώ τελείωσε η παρουσίαση. Δεν ξέρω αν έχουμε κι άλλο χρόνο για να πούμε κάποια πράγματα περισσότερα. Ευτυχία. Ναι, Γιάννη, υπάρχει μια ερώτηση. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις και να είναι οι ερωτήσεις που ήταν στο δικό σου κομμάτι. Μια ερώτηση που λέει, δημιουργούμε ας πάμε στο audio drama, τέλος πάντων. Μπορούμε να πάρουμε ό,τι μελωδίες θέλουμε, από πού να τις πάρουμε, τι ήχους να πάρουμε, γιατί μόλις τώρα κατάλαβαν όσοι παρακολουθούν ότι μπορούν να δημιουργήσουν ήχους, αλλά αν δεν μπορούν, τι κάνουν με αυτούς τους ήχους που θέλουν να χρησιμοποιήσουν για το είτε audio drama, είτε ένα απλό podcast. Πολύ ωραία. Δύο τρόποι. Ένας τρόπος με ένα καταγραφικό. Με ένα καταγραφικό, αν τυχόν βγούμε έξω από το στούντιο, θα χρειαστούμε και ένα windscreen, το οποίο μπαίνει εδώ πέρα μπροστά στα μικρόφωνα, για να μην ακούμε τον αέρα. Το καταγραφικό, λοιπόν, θα μας βοηθήσει να συγκεντρώσουμε τη δική μας ηχοθήκη, ας το πούμε έτσι ώστε μετά να χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το υλικό. Και καλά κάνεις τώρα αυτό και με ρωτάς, Ευτυχία. Καλή ερώτηση αυτή. Θα πρέπει να κάνω πάλι διαμοιρασμό. Μπορώ? Ναι. Τι έγινε? Ναι, πάλι. Ναι, entire screen. Πολύ ωραία. Allow. Για να πάμε σε ένα ηχοτοπίο, για παράδειγμα. Και αυτό εδώ το ηχοτοπίο ουσιαστικά δημιουργήθηκε με αυτό το καταγραφικό. Για να το ακούσουμε. Να το προχωρήσω και λίγο. Ναι, δεν ακούγεται πολύ καλά. Εκτός και αν είναι ταινία τρόμο, αυτά τα βιντεάκια που βλέπουμε. Είναι πατραχάκια. Ας το σταματήσουμε, λοιπόν. Ας το σταματήσουμε εδώ κάπου. Και να πω ότι αν τυχόν δεν διαθέτουμε καταγραφικό, υπάρχουν διάφορες σελίδες, όπως για παράδειγμα αυτή εδώ που θα δείξω τώρα. Η Free Sound, όπου ουσιαστικά είναι αυτό το πράγμα που λέει ο τίτλος της. Υπάρχουν εδώ πέρα ήχοι, οι οποίοι οι ήχοι μπορούμε να τους κατεβάσουμε στον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή, αφού πρώτα δημιουργήσουμε λογαριασμό. Τους ήχους αυτούς μπορούμε να τους ψάξουμε με διαφορετικούς τρόπους, όπως για παράδειγμα με τα tags. Εδώ για παράδειγμα έχω, ξέρω εγώ τι θέλω, natural, μια ετικέτα που μπορώ να ακούσω. Εντάξει, αυτό εδώ, όταν πατήσω επάνω στον ήχο, επάνω στο αρχείο, μπορώ να κατεβάσω στον ηλεκτρονικό μου υπολογιστή το αρχείο και να τον χρησιμοποιήσω. Ίσως ο μόνος περιορισμός είναι καλό να αναφέρουμε από πού έχουμε κατεβάσει, ποιος είναι ο δημιουργός του αρχείου, δηλαδή της ηχογράφησης. Επίσης, ένα άλλο αρχείο, ένας άλλος, ναι, είναι τα sound effect του BBC. Να το κάνω και αυτό διαμοιρασμό, μισό λεπτό. Άρα είναι βιβλιοθήκες που μπορούν να αντλήσουν περιεχόμενο πλούσια ηχητικά εφέ για τα podcast και τις ραδιοφωνικές εκπομπές επίσης. Ναι. Κάνω διαμοιρασμό και το BBC έχει και εκείνο ηχοθήκη πολύ
μεγάλη. Μπορούμε να ψάξουμε με κατηγορίες, εννοείται, και με keywords εδώ. Ο μόνος περιορισμός που βάζει το BBC, και φαντάζομαι και ίσως και το Free Sound, είναι να μην χρησιμοποιηθούν αυτά για εμπορικούς σκοπούς. Αλλά για την εκπαίδευση δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική εισήγηση. Να πούμε ότι έχεις μια δίκευση πάνω στην ραδιοφωνική τέχνη με το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, που ασχολούνται και επιστημονικά εκεί με το θέατρο, στο ραδιόφωνο, με όλη αυτή τη φιλοσοφία και πώς βάζει μέσα στο κλίμα αυτή η ιστορία, η ηχητική. Βάζει τον ακροατή να βυθίζεται μέσα σε αυτό και είναι πολύ της μόδας και τα audiobooks, κάποτε τώρα ιστορίες. Ναι. Όλα αυτά είναι μέσα τη φιλοσοφία και ακόμα και όταν τα δημιουργείς στην τάξη, έχει μια μαγεία. Να ψάχνω να βρω τους ήχους, κάνω τον ηχητικό σχεδιασμό, ξέρω περίπου τι θέλω, αλλά πάω να βάλω μια καμπάνα σε αυτό το σημείο, τι καμπάνα να είναι, πώς να ακουστεί, αν θα έχει αντίχηση, αν δεν θα έχει σε αυτό το σημείο, αν ακουστεί κάπως αλλιώς η φωνή που έχω ηχογραφήσει. Όλο αυτό είναι μια μαγεία, η ηχητική τέχνη. Όντως, και η διαφορά της ηχητικής τέχνης από τη μουσική, γιατί κάποιος θα μπορεί να πει, μα και η μουσική ηχητική τέχνη είναι. Όχι, δεν ακριβώς έτσι. Εντάξει, εν μέρει υπάρχει μια δόση αλήθειας εδώ πέρα, αλλά η ηχητική τέχνη ουσιαστικά έχει ως αφετηρία τον ήχο, ως δομικό συστατικό είναι ο ήχος, και ο ήχος μετά οργανώνεται και εμφανίζεται με διαφορετικές μορφές. Ένα παράδειγμα που λέω πάρα πολλές φορές στους μαθητές μου: αυτό εδώ είναι παλαμάκι, αυτό εδώ είναι χειροκρότημα και αυτό εδώ είναι καλαματιανός. Άρα ουσιαστικά εδώ πέρα τι γίνεται, είναι η οργάνωση του ήχου, του βασικού ήχου, που είναι το παλαμάκι, με τέτοιο τρόπο ώστε να γίνει ρυθμός. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και όταν χρησιμοποιούμε ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Παίρνουμε τον ήχο, τον οργανώνουμε, τον συνδυάζεται με άλλους ήχους και σιγά σιγά δημιουργείται το έργο. Αυτό που πρέπει να έχουμε υπόψη είναι όταν κάνουμε ραδιοφωνικό θέατρο, πρέπει να βάλουμε λίγο και την αίσθηση του χώρου μέσα. Και γιατί όπως ακριβώς στο πραγματικό θέατρο οι ηθοποιοί δεν κάθονται σε ένα σημείο, αλλά μετακινούνται επάνω στη σκηνή, εμάς η σκηνή μας είναι ο ήχος. Και ο ήχος, εδώ πέρα, έχουμε βρει κάποιους τρόπους να κάνουμε τη σκηνική αυτή παρουσία. Και ποιος είναι ένας τρόπος? Είναι το δεξιά-αριστερά, το balance όπως λέμε, και το μπροστά ένας ήχος πολύ κοντά και το μακριά ένας ήχος μακριά μας, το reverb. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό που μας παρουσίασε η κυρία Τελιγιαννίδου πριν από λίγο είναι η ηχητική τέχνη, η ραδιοφωνική τέχνη που έχει κάνει την Ηλιάδα αλλιώς. Τι πιστεύετε? Βάζει μουσική, ναι, σπάσματα, χρησιμοποιεί... Είναι ραδιοφωνική τέχνη. Είναι ραδιοφωνική τέχνη από τη στιγμή που οι μαθητές θα διαβάσουν κάτι, έστω λογοτεχνικό κείμενο, και το επενδύσουν με ήχους ή και με μουσική. Καλύτερα όμως με ήχους, δηλαδή αν μπορούμε να εκφράσουμε τη φύση, να βρούμε μέσω του free sound ή οποιοδήποτε άλλο, ή εμείς να ηχογραφήσουμε και να τα συνδυάσουμε αυτά τα πράγματα, τότε γίνεται όντως η ηχητική τέχνη, γίνεται κάτι για το ραδιόφωνο. Να μην είναι δηλαδή μόνο αφήγηση και μουσική, να είναι και ήχοι οι οποίοι θα παραπέμπουν σε αυτό που διαβάζουμε, σε αυτό που ακούμε ως κείμενο. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μόλις τώρα αποχώρησε και η κυρία Μολέσκη, μόλις τώρα μου έγραψε. Όμως, ας πάμε τώρα παρακάτω στις ερωτήσεις. Ήταν μια ερώτηση σχετικά με τον εξοπλισμό που είχαν και το στούντιο.
Ναι, υπάρχει μια ερώτηση για το πρόγραμμα Nestor, το οποίο ήταν το πρώτο Erasmus που είχαμε σαν European School Radio, μαζί με το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο Κύπρου και 2 ακόμα σχολεία, ένα από Ελλάδα, ένα από Κύπρο. Το σχολείο της Κύπρου ήταν το Γυμνάσιο Γλατζίας, το πρώτο σχολείο που μπήκε στο πρόγραμμα, το European School Radio από την Κύπρο, και κάποια χρήματα τα είχαν από εκεί διαθέσει για να κάνουν αυτό τον ωραίο χώρο που, αν το δείτε, πραγματικά μπορεί να γίνει σε κάθε σχολείο. Είναι το banner από πίσω, είναι τι εικόνα δίνεις. Ρώτησαν για τον Νέστορ, είχαμε και άλλους εταίρους φυσικά. Αν μπορούμε να συμμετέχουμε σε ένα podcast μικρότερης διάρκειας από π.χ. 5 λεπτά, ρωτάει κάποιος συνάδελφος. Στο διαγωνισμό είναι από 7 έως 10 λεπτά και όχι 5 λεπτά, γιατί μετά θα έρθει και κάποιος άλλος θα μας πει 4 και 3, άρα εμείς λέμε από 7 έως 10. Έχει γίνει μια έρευνα στο ηχητικό μας υλικό. 7 λεπτά είναι ικανά να αντιληφθούμε το βαθμό εμπλοκής των μαθητών και την ανάπτυξη, όλη αυτή που έχει γίνει μέσα στην τάξη. Επίσης, δεν είναι απαραίτητο ότι και τα 7 λεπτά θα μιλάμε και θα διαβάζουμε και δεν θα παίρνουμε ανάσα. Κάνουμε διαλύματα, όπως μας είπε ο κύριος Σπυράκης, αποδίδουμε το χώρο με κάποιες τεχνικές, βάζουμε κάποιους ήχους. Δεν χρειάζεται συνέχεια να μιλούν οι μαθητές και οι μαθήτριες. Αφήνουμε τον ακροατή να ακούσει που βρισκόμασταν. Αν είναι όμως μια συνέντευξη, σαφώς πρέπει να υπάρχει ερώτηση, απάντηση, ερώτηση-απάντηση, αλλά ακόμα και αυτό το κομμάτι, καλύτερα να μας το απαντήσει η κυρία Φαρσάρη μετά, γιατί ναι, για το κομμάτι των συνεντεύξεων, λέμε για podcast και τις διάρκειες, είχε αναφέρει κάποια πολύ ωραία πράγματα. Η κυρία Φαρσάρη, αν είστε εδώ, είπαμε για τη διάρκεια των επεισοδίων, ότι κάποια στατιστικά... Ναι. Δεν είναι δεσμευτικό προφανώς. Το podcast μπορεί να έχει και απεριόριστη διάρκεια, αν αντέχει ο παραγωγός. Μιλάω τώρα για τα επαγγελματικά podcast. Έχει όμως παρατηρηθεί ότι 16 έως 30 λεπτά είναι το ιδανικό. Έχω ακροατές που καλύπτουν τη διαδρομή με το μετρό στην Αθήνα, από τον Πειραιά στην Κηφισιά, και θέλουν να καλύψουν όλη την απόσταση και πολλές φορές διαμαρτύρονται, μα δεν φτάνει η μισή ώρα ή τα 20 λεπτά. Κατά κανόνα όμως είναι εκεί, γύρω στα 25-30 λεπτά είναι το ιδανικό στη διάρκεια. Επίσης, η περιοδικότητα δεν έχει... μπορεί κανείς να επιλέξει την περιοδικότητα, πόσα podcast θα ανεβάζει και με τι συχνότητα. Δεν σας ακούω. Ναι, συχνότητα και περιοδικότητα, να κρατούμε το κοινό μας, να είμαστε αξιόπιστοι όσον αφορά τα επεισόδια, να μην ανεβάσουμε ένα τώρα και ένα στο τέλος της χρονιάς, ενώ τους έχουμε πει κάθε μήνα θα κάνουμε ένα επεισόδιο. Είναι δέσμευση. Ειδικά το δικό μου που το έχει και στον τίτλο. Ωραία. Τώρα αναφορικά με τις συνεντεύξεις, γιατί λέμε τώρα για podcast σύντομα. Μιλάμε για 10 λεπτά. Τα περισσότερα σχολεία μέχρι 10 λεπτά θα κάνουν, μιας και είναι η αφορμή του διαγωνισμού κάτω να ακουστεί. Μια συνέντευξη θα είναι οι ερωτήσεις για τα 10 λεπτά της ηχογράφησης, ή θα είναι μια μεγαλύτερη συνέντευξη και θα πάρουμε... Πώς θα χειριστούν το υλικό μιας συνέντευξης, μιας επιτυχημένης συνέντευξης ένα 10 λεπτό? Καταρχήν, η συνέντευξη είναι η πεμπτουσία του δημοσιογραφικού λειτουργήματος και δεν είναι πάρα πολύ εύκολη υπόθεση. Αλλά μιλώντας με τους όρους του διαγωνισμού του σχολικού, ναι, θα μπορούσε να ηχογραφηθεί μία μήτρα με μία συνέντευξη μεγαλύτερης διάρκειας ενδεχομένως, και από αυτή τη μήτρα να μοντάρουμε τα σημεία που έχουν το μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Εάν δυσκολευόμαστε στο μοντάζ, μπορούμε με πρόβες να περιορίσουμε το χρόνο και να το βγάλουμε αυτούσιο. Εάν τώρα ο καλεσμένος μας είναι
δεν είναι ένας συμμαθητής μας, δεν είναι ένας καθηγητής μας ή ένας δάσκαλός μας, αλλά είναι κάποιο πρόσωπο απ' έξω από την κοινωνία, κάποιος φορέας, εκεί τότε ίσως θα πρέπει να δείξει κατανόηση και να συμβιβαστεί ενδεχομένως με μία πρόβα ή με μια μικρότερης διάρκειας συνέντευξη από το συνηθισμένο. Συνήθως, εγώ προσωπικά επιλέγω συνεντεύξεις χωρίς μοντάζ, γιατί με ενδιαφέρει να βγαίνει η προσωπικότητα του συνομιλητή μου προς τα έξω. Δεν είναι δηλαδή απαραίτητο, θέλω να πω, το μοντάζ στη συνέντευξη. Και κάποια συνάδελφος, ναι, κύριε Βασίλη, ναι, να κάνω και αυτή την ερώτηση και φυσικά μπορείτε να μιλήσετε. Ρώτησε εάν αυτά που έχουν ακουστεί σε ένα podcast, σε ένα επεισόδιο, τα έχει ακούσει κάποιος, αν μπορεί να τα χρησιμοποιήσει ως πηγές και αξιόπιστες στο δικό του podcast. Θα κάνει δημιουργία περιεχομένου για να πει ότι έχω ακούσει αυτά που τα είπε και όχι τα έχω διαβάσει. Βεβαίως, αρκεί να γίνει η αναφορά στην πηγή. Ωραία. Ναι, κύριε Σολιόπουλε. Ναι, πάνω όσον αφορά στις συνεντεύξεις. Έχει δίκιο η συνάδελφος, όμως απαιτείται για να κάνεις μία συνέντευξη μέσα στον συγκεκριμένο χρόνο. Είναι αρκετά δύσκολο. Πάντοτε συνήθως φροντίζουμε να έχουμε πολλές φορές περισσότερο υλικό. Επειδή σίγουρα τα παιδιά δεν έχουν μεγάλη εμπειρία πάνω σε αυτά τα θέματα, έχουμε περισσότερο υλικό και όπως είπε προηγουμένως και η κυρία Φαρτάρη, διαλέγουμε τα σημεία που παρουσιάζουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Μπορούμε όμως πολλές φορές σε μία συνέντευξη να απαλείψουμε την ερώτηση και να βάλουμε ένα δικό μας πικάζ λέγοντας ότι ο κύριος Τάδε ή η κυρία Τάδε που αυτό στη συνέχεια της συζήτησή μας τόνισε επίσης και να βάλουμε ένα κομμάτι της συνέντευξης. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να την χειριστούμε πάρα πολύ, να χειριστούμε να είμαστε μέσα στο χρόνο μας δηλαδή. Είναι αυτό. Διάβασα κάπου, υπήρχε και μία ερώτηση σχετικά με το πόσο διάστημα παραμένει ένα podcast στο διαδίκτυο. Από τη στιγμή που θα ανεβάσουμε κάτι στο διαδίκτυο, κατά κάποιο τρόπο πάβει να είναι μόνο αποκλειστικά δικό μας. Ναι, μεν έχουμε δικαίωμα να το κατεβάσουμε, αλλά δεν ξέρουμε κάποιος ίσως να το έχει κατεβάσει στο δικό του τον υπολογιστή, να έχει κάνει και κοινοποίηση κάπου αλλού. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε ότι πάβει να υπάρχει αυτό το αρχείο στο διαδίκτυο. Είναι ειδικά για τα podcast, μπορούμε να πούμε ότι ισχύει και για τον έντυπο τύπο, τα scripta manum, δηλαδή, και αυτός είναι και ένας λόγος που η δημιουργή ενός podcast είναι, φροντίζουν πάντοτε, θέλουν να είναι στο διαδίκτυο για να μπορούν να είναι πιο αξιόπιστοι και είναι και ένας λόγος που φροντίζουν περισσότερο το υλικό τους. Γιατί οτιδήποτε έχει αναρτηθεί στο διαδίκτυο υπόκειται σε κριτική. Το διαδίκτυο, όπως και η καθημερινή μας ζωή, είναι και αυτό ανταγωνιστικό. Προσπαθεί πάντοτε να κάνει κάτι καλύτερο από κάποιον άλλον ίσως, και αυτός είναι άλλος ένας λόγος που κάνει το podcast περισσότερο σαν το ξεχωρίζει ποιοτικά από το υπόλοιπο ψηφιακό περιεχόμενο. Είναι πιο έγκυρο κατά κάποιο τρόπο. Όσον αφορά αν μπορεί αν αναφέρουμε τις πηγές μας και τα λοιπά, βέβαια πάντοτε τις αναφέρουμε. Σεβόμαστε
πάντοτε την δημιουργία κάποιου άλλου, όπως και στο ραδιόφωνο, έτσι και στο ψηφιακό μας περιεχόμενο. Για παράδειγμα, δεν μιλάμε πάνω σε ένα τραγούδι που έχει στίχο, δεν βάζουμε λόγο πάνω στον λόγο. Αν θέλουμε να αντίσουμε ηχητικά ένα κείμενο, προτιμούμε την ορχιστρική μουσική. Αλλά όπως επίσης όταν χρησιμοποιούμε, για παράδειγμα, σε ραδιοφωνικές εκπομπές ένα τραγούδι, δεν το κόβουμε για να μιλήσουμε πάνω σε αυτό, το αφήνουμε να ακουστεί ολόκληρο. Αυτό που παρατηρούμε πολλές φορές σε κάποια ραδιόφωνα είναι αντιδιοντολογικό. Σε μια εκπομπή που έχει λόγο, μουσική και το μουσικό χαλί, μια μελωδία χωρίς λόγια, είναι... Αυτό ακριβώς. Παρεμβάλλεται. Θα πρέπει να σεβόμαστε και τον συνθέτη που γράφει τη μουσική, αλλά και τον στιχουργό που έγραψε τους στίχους του ενός τραγουδιού. Γυρίζοντας τώρα στο podcast, ποια είναι η ιδανική περιοδικότητα, δηλαδή ανά πόσο διάστημα μπορούμε να δημοσιεύουμε ένα επεισόδιο? Έχουμε κάποια στοιχεία τέτοια, κυρία Περσάρη? Να στήξετε εδώ πέρα αποτελέσματα από έρευνες. Αν έχουμε κάτι κάθε εβδομάδα, την εβδομάδα, ένα επεισόδιο την εβδομάδα, ρωτάει κάποιος. Είναι το ιδανικότερο, ένα επεισόδιο την εβδομάδα. Ωραία. Επίσης, σχετικά με τα πνευματικά δικαιώματα, γιατί υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις σε κάθε επιμόρφωση, εξαρτάται σε ποια πλατφόρμα θα ανεβάσουμε και όλο το υλικό. Το European School Radio διαθέτει την άδεια για χρήση μουσικής για εκπαιδευτικούς σκοπούς, οπότε όποιο τραγούδι θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε, και πάλι εφόσον είναι podcast, είναι 7 έως 10 λεπτά, δεν θα βάλουμε όλο το τραγούδι να ακουστεί, θα βάλουμε ένα μικρό απόσπασμα και πάλι πρέπει να έχει ένα ρόλο, μια σημασία αυτό το κομμάτι το μικρό που θα βάλουμε στο podcast. Δεν υπάρχει πρόβλημα ό,τι βάλουμε, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και δωρεάν ήχους από το Free Sound, από το BBC Sound Effects που έδειξε και ο κύριος Σπυράκης, έτσι δεν είναι? Τώρα για τις άλλες πλατφόρμες, τι ισχύει, κυρία Φαρσάρη, κυρία Σολιόπουλε, για τις άλλες πλατφόρμες, για τη μουσική, χρήση μουσικής? Πάνω σε αυτό νομίζω ότι σύμφωνα με την νομοθεσία μπορούμε και από ένα μουσικό κομμάτι ή από ένα τραγούδι που δεν είναι ελεύθερο πνευματικών δικαιωμάτων να χρησιμοποιήσουμε ένα μέρος του τραγουδιού, το οποίο δεν πρέπει να ξεπερνάει τα 27 δευτερόλεπτα ή τα 30. Ξέρουμε ότι ένα τραγούδι διαρκεί περίπου 3 λεπτά, αλλά μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, μερικά δευτερόλεπτα, και όταν έχουμε έναν ελεύθερο λόγο, για παράδειγμα, μπορούμε να αναφέρουμε και για ποιο λόγο. Γιατί για μένα είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του σεβασμού των πνευματικών δικαιωμάτων. Ωραία. Κύριε Σπυράκη, θέλετε να πείτε κάτι? Ναι, εκτός από τους Pink Floyd που δεν διαρκούν 3 λεπτά, τα κομμάτια τους διαρκούν περισσότερο, πολύ πάνω από 5 λεπτό, μερικές φορές κάνουμε και τα 8 λεπτά. Εκεί πέρα μιλάμε φυσικά για progressive rock ανάμεσα στα άλλα. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα προχωράμε. Κάποιες ερωτήσεις διαδικαστικές για το διαγωνισμό. Γιατί τα σχολεία θα έχουν στη διάθεσή τους περίπου 1 μήνα. Ας μην υπολογίσουμε την εβδομάδα τώρα που έρχεται των Χριστουγέννων, μια εβδομάδα πριν κλείσουν τα σχολεία, να κάνουν μια συζήτηση με τα παιδιά, ίσως τι θα θέλουν να ασχοληθούν, να βρουν αυτή την ταυτότητα. Γενικά πιστεύουμε από όλες τις εισηγήσεις, έτσι φαίνεται ότι υπήρχε αυτή η ταυτότητα και γενικά υπάρχει κάποιος που εμπνέει τα παιδιά. Καλό είναι ο δάσκαλος ή η δασκάλα να εμπνέουν τα παιδιά και να ανιχνεύσουν την ταυτότητά τους, να τη βρούνε μαζί. Άρα αυτό μπορεί να γίνει κάποιες μέρες, θα διαρκέσει και καλό και προτείνουμε κιόλας να διατεθεί χρόνος να συνομιλήσουν, να βρουν τι είναι. Θα χτίσουν μαζί το πρώτο podcast ή το πρώτο επεισόδιο από μια σειρά που θα θέλουν να δημιουργήσουν φέτος. Μπορεί να είναι και αυτό τελές επεισόδιο, αυτό που θα υποβάλλεται. Μπορεί να γίνει σε συνεργασία, ρωτάτε εδώ, με κάποια άλλη τάξη του σχολείου, σαφώς, αλλά τώρα σε 10 λεπτά εσείς πώς θα διαχειριστείτε τους 50 μαθητές, αν είναι από 2 τμήματα, είναι θέμα διαχείρισης.
Οι όροι του διαγωνισμού είναι σαφείς ότι 2 συμμετοχές, 2 επεισόδια, 2 podcast μπορούν να επιβληθούν από κάθε σχολείο ή ένα podcast και ένα τραγούδι ή 2 τραγούδια, γιατί έχουμε και την δεύτερη κατηγορία του διαγωνισμού. Συνεργατικά με άλλα σχολεία δεν μπορεί να γίνει, γιατί μετά έχουμε και τη διαδικασία της επικοινωνίας, της ψηφοφορίας των ακροατών. Για το όνομα των παραγωγών, των podcaster, για το διαγωνιστικό κομμάτι. Σαφώς όταν είναι μια επώνυμη σειρά ή κάνουμε μια σειρά podcast για να αναρτηθεί στην πλατφόρμα του European School Radio ή σε κάποια άλλη πλατφόρμα, όπως παρουσίασε η κυρία Φαρσάρη, εκεί ξέρουμε ποιος είναι ο παραγωγός. Τώρα, στο διαγωνισμό δεν θα πρέπει να ξέρουμε ποιο σχολείο είναι, γιατί μετά έχουμε τη διαδικασία της κριτικής ακρόασης από τους κριτές και από τα συμμετέχοντα σχολεία. Οπότε πρέπει να προσέξουμε. Αν πούμε, είναι στη δική σας κρίση, να πούμε είμαι ο Κώστας και η Ελένη, αλλά δεν θα πούμε ούτε ονοματεπώνυμο ότι είμαστε από το τάδε σχολείο, γιατί δεν πρέπει να ξέρουμε ποιο σχολείο είναι, να βαθμολογήσουμε ακούγοντας μόνο το περιεχόμενο. Δεν είναι τόσο σημαντικό, πιστεύουμε, σε αυτό το επεισόδιο που θα στείλετε για να διαγωνιστεί και να αξιολογηθεί. Μήπως με κάποιον έξυπνο και δημιουργικό τρόπο αποφύγετε να πούνε ποια είναι τα παιδιά. Μετά θα αναρτηθεί, θα έχετε την περιγραφή που θα το αναφέρει, είναι διαγωνιστική μόνο για αυτό το λόγο. Κατά τα άλλα, κύριε Σολιόπουλε, τι λέμε στα σχολεία για τις ραδιοφωνικές εκπομπές, γιατί υπάρχουν ερωτήσεις στις μεγάλες εκπομπές, για τα ονόματα των παιδιών, για την... Νομίζω, δίνουμε κάποια κατεύθυνση. Είναι ωραίο το να... Κοιτάξτε, το podcast, για παράδειγμα, τα podcast είναι πάντοτε επώνυμο. Και αυτό είναι που κάνουν έγκυρη, αν θέλετε, το όνομα του δημιουργού, πάντοτε δίνει μια εγκυρότητα στο περιεχόμενο. Όσον αφορά στα παιδιά, όταν μιλούν, δίνουν στο ραδιόφωνο, αυτό που προσπαθούμε είναι να φέρουμε κοντά μας τον ακροατή. Το να κουβεντιάζουμε, όπως παρατηρούμε σε ορισμένα ραδιόφωνα, που οι παρουσιαστές 2 κουβεντιάζουν μεταξύ τους, δεν είναι και τόσο δόκιμο. Το σκοπός είναι να κεντρήσουμε το ενδιαφέρον των ακροατών και να τους πάρουμε μαζί μας. Λέγοντας τα παιδιά, για παράδειγμα, τα ονόματά τους, δημιουργούν μια οικειότητα. Αυτή η οικειότητα προσελκύει τους ακροατές, ξέρουν, τουλάχιστον ακούν 2 φωνές, ξέρουν ποιος είναι ο ένας ή ο άλλος, δίνουν κάποια στοιχεία περισσότερα. Γιατί στο ραδιόφωνο, για παράδειγμα, λειτουργεί περισσότερο, καλλιεργείται το ραδιόφωνο τη φαντασία. Επειδή ακούμε την μία φωνή, προσπαθούμε να της δώσουμε μία εικόνα και μέσα σε αυτήν τη διαδικασία, όπως επίσης προσπαθούμε να οπτικοποιήσουμε αυτά που μας λέει συνήθως ο εκφωνητής ή η εκφωνήτρια και ενεργοποιούν τη φαντασία μας. Αυτήν τη διαδικασία, το να αναφέρουν τα μικρά τους τα ονόματα, έρχονται λιγάκι πιο κοντά μας, φέρουν λίγο πιο κοντά. Δεν είναι απαραίτητο, αλλά όσο να είναι, πάντοτε το όνομα, όπως είπα προηγουμένως, επικυρώνει λιγάκι και το λόγο και επικυρώνει το περιεχόμενο, αυτό που λέμε δηλαδή. Ωραία. Απλά το πρώτο επεισόδιο θα είναι χωρίς ταυτότητα, χωρίς να πούμε ότι είμαστε από το τάδε σχολείο, έτσι, προσέχουμε λίγο. Και μια πρώτη τελευταία ερώτηση σχετικά με τα ειδικά σχολεία, με τα νηπιαγωγεία, πώς θα κάνουν τα 7 λεπτά. Κάντε audio drama, παραμυθάκια, κάντε δημιουργική γραφή που είναι πολύ ενδιαφέρον και ακούστηκε πάλι από κάποια συγγήτριά μας. Λοιπόν, ότι μπορούμε να φτιάξουμε ένα ωραίο σενάριο, πήραμε ιδέες και από τον κύριο Σπυράκη, να δημιουργήσουμε το ηχοτοπίο, ήχη, σιγά σιγά, κάποια ιστοριούλα που θα παρουσιάζεται σε αυτά τα 7 λεπτά. Δεν χρειάζεται απαραίτητα να είναι ο λόγος ενός επαγγελματία και λόγος συνεχόμενος. Μπορούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο, εναλλακτικό, δεν υπάρχει. Και επίσης, είμαστε μεταξύ των ίδιων. Τα ειδικά σχολεία με τα ειδικά, τα νηπιαγωγεία με τα νηπιαγωγεία, οπότε μην αγχωνόμαστε. Ευτυχία πάνω σε αυτό.
είχα μια εμπειρία την οποία να την μεταφέρω και το πώς χειρίστηκα το θέμα. Ήθελε ένα ειδικό σχολείο να κάνει εκπομπή. Τα παιδιά δεν είχαν σωστή άρθρωση, δεν μπορούσαν να φέρουν το λόγο, δεν ακούγονταν καθαρά. Και αυτό που τους πρότεινα, επειδή συστεγάζονταν με ένα γυμνάσιο και με ένα λύκειο, τους πρότεινα να κάνουν μια κοινή εκπομπή, όπου τα μεγαλύτερα παιδιά ξεκινούσε να μιλούσε το παιδί από το ειδικό σχολείο και τα άλλα είχαν ένα ρόλο μεταφραστή που μετέφερε το λόγο, διόρθωνε το λόγο εκείνων των παιδιών. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, τα παιδιά του ειδικού σχολείου εξέλαβαν ως ουσιαστική τη δική τους τη συνεισφορά μέσα στην εκπομπή και επίσης δεν ένιωσαν την απόρριψη ή τέλος πάντων την υποτίμηση σε σχέση, δεν ένιωσαν άσχημα απέναντι στα μεγαλύτερα παιδιά. Αντίθετα, τους είδαν σαν προστάτες, σαν ανθρώπους που τα βοήθησαν να ολοκληρώσουν τη δική τους την προσπάθεια. Πολύ ωραία. Ενθαρρύνουμε λοιπόν και δημιουργούμε μαζί. Γι' αυτό οι συνεργασίες είναι πάρα πολύ καλές. Κύριε Σπυράκη, για το κλείσιμο. Ναι, ευτυχία. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο chat η ιστοσελίδα η δική μου, η οποία την έχω βάλει, όπως ξέρουμε και εσύ ξέρεις ότι είναι και στη διάθεση του ραδιοφώνου, του European School Radio. Άρα λοιπόν αυτά τα πράγματα που είπα στην εισήγησή μου μπορεί να τα βρει κάποιος και στην επίσημη ιστοσελίδα μου και να δει και τα προγράμματα και περισσότερες εννοείται πληροφορίες μέσω των βίντεο, τα οποία βίντεο ανανεώνονται όσο πιο συχνά γίνεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν είναι όμως στο chat στο YouTube θα παραμείνει το link, γιατί εδώ τώρα στο Meet δεν φαίνεται στους υπόλοιπους συμμετέχοντες. Και έτσι λοιπόν οδεύοντας προς το κλείσιμο και μιας και είναι webcast αυτή η μετάδοση, δεν είναι ραδιοφωνική, δεν είναι podcast, ευχαριστούμε στο τέλος τους συντελεστές. Μαζί μας αθόρυβα και πίσω από την κάμερα ήταν ο Κώστας Μίρτσος που φρόντισε για αυτή την άριστη μετάδοση στο κανάλι μας στο YouTube. Ευχαριστούμε Κώστα πάρα πολύ για όλη τη φροντίδα. Να ευχαριστήσουμε φυσικά και τους εισηγητές μας που είναι ευπρόσδεκτοι και στην Κριτική Επιτροπή να ακούσουν λοιπόν τις δημιουργίες των παιδιών που θα δημιουργήσουν podcast, κάθε είδους podcast. Περιμένουμε λοιπόν με χαρά να ακούσετε και να αξιολογήσετε τις συμμετοχές των παιδιών. Και σιγά σιγά να κλείσουμε, να πούμε ότι έχουμε ακόμα ένα 2ωρο σεμινάριο για το τραγούδι με τους καλλιτέχνες κριτές, τον Μανώλη Φάμελο, τον Γιώργο Ανδρέου, τον Κώστα Παρίσι, τον Πόλη Κυριάκου. Έχουμε ένα πλούσιο πρόγραμμα από την ιδέα έως τη δημιουργία του στίχου, έως την σύνθεση. Και το παιδαγωγικό κομμάτι δημιουργίας τραγουδιού, η Γεωργία Μαρκέα που είναι σύμβουλος εκπαίδευσης μουσικής. Αυτό θα γίνει λοιπόν τη Δευτέρα, 6 με 8. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπομονή σας. Μισή ώρα, 40 λεπτά μετά την προβλεπόμενη λήξη του σεμιναρίου. Και θα έχουμε και την εισήγηση της κυρίας Ματσιόλα που είχε ετοιμάσει ως τελευταία εισήγηση, βιντεοσκοπημένη. Οπότε να διατεθεί, δεν χάσαμε κάτι, θα υπάρχει και αυτή στο αρχείο μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.